Φίλες και φίλοι, κάνει λίγο κρύο εδώ στην Αστόρια, αλλά η καρδιά μου είναι πολύ ζεστή. Η εκπομπή ηχογραφείται για σας. Καλημέρα στους Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Θα πω μια καλησπέρα στη Μακεδονία μας, στη Θράκη μας και σε όλα τα νησιά μας. Καλησπέρα επίσης σε όλα τα αδέλφια μας στην Ομογένεια, στη Νέα Υόρκη, στο Σίδνεϊ, στη Μελβούρνη, στο Τορόντο, στο Μόντρεαλ και όπου υπάρχουν και εργάζονται Έλληνες. Ήδη υπάρχει ραγδαία πολιτική φθορά και στα δύο κόμματα, και στον ΣΥΡΙΖΑ και στους ΑΝΕΛ. Επομένως, στο τέλος ο χαμένος ποιος θα είναι? Ο καμένος. Ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να επιβιώσει ακόμη και με διψήφιο. Μπορεί να είναι δεύτερος, μπορεί να το παλέψει, μπορεί και να συντριβεί. Ο καμένος όμως πόσες πιθανότητες έχει να επιβιώσει ως κόμμα? Ελάχιστες, έως μηδαμινές. Λένε αυτοί που μετράνε. Οι ιονοσκόποι, οι δημοσκόποι. Σε μένα προσωπικά πάνω από 10 φορές και στο πρώτο εξάμηνο της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ μου είχε αναφέρει 10 φορές το Σόρος. Για τη σχέση που είχε με το Βαρουφάκη, την οποία αποδέχθηκε τελευταίος ο κύριος Βαρουφάκης, λέγοντας εντάξει δούλεψα κάποιους μήνες, αορίστος το είπε, μαζί με Στίγκλιτς, Γκρούκμαν, Κελμπράιθ, τιμή μου ήτανε, οκ, επιστήμον είσαι, δούλεψες μαζί τους, ποιος σε έβαλε στην κυβέρνηση Τσίπρα? Ποιος είναι ο κύριος Σόρος που υπάρχουν καταγγελίες από τον Υπουργό Άμυνας, σύμφωνα με τον κύριο Κοτζιά, ότι μπορεί να χρηματοδοτεί την ελληνική κυβέρνηση για να αγοράζουμε ξένα? Τα οποία, για να είμαστε και δίκαιοι, τις διαψεύδει ο κύριος Καμένος. Τις διαψεύδει ο κύριος Καμένος. Μίλησε για τον κύριο Σόρος, δεν είπε 50 εκατομμύρια. Ο κύριος Καμένος στη Βουλή μίλησε για μένα ότι ήμουν υπάλληλος του κύριου Σόρος. Κοιτάξτε, αν δείτε παγκοσμίως αυτή τη στιγμή. Εσείς είχατε κάποια συνεργασία με το Ίδρυμα, σωστά? Είχα μία συνεργασία κάποιων μηνών. Εσείς όπως και, μαζί, και χιλιάδες οικονομολόγοι από όλο τον κόσμο. Ο Τζόζεφ Στίγκλιτς, ο Πολ Κρούγκμαν, ο Τζέιμς Γκάλμπρεϊθ. Ήταν τιμή μου να είμαι σε αυτό το. Κοιτάξτε, έχετε προσέξει ότι ο Ντόναλντ Τραμπ, ο Ματέο Σαλβίνι στην Ιταλία, ο Ορμπάν στην Ουγγαρία, όλα τα νεοφασιστοειδή, θα μου επιτρέψετε να το πω έτσι λίγο, μπορείτε απλά να και λαϊκά, ότι όλοι τους όταν θέλουν να αμαυρώσουν την εικόνα κάποιου λένε ότι αυτός είναι με το Σόρος. Εδώ υπάρχει ένας αντισημιτισμός, ένας αντιεβραϊσμός, επειδή ο Σόρος έχει μια εβραϊκή καταγωγή. Ο Σόρος είναι μια αμφιλεγόμενη προσωπικότητα, έχει κάνει πάρα πολύ καλά πράγματα, έχει κάνει και κάποια περίεργα πράγματα. Στη δική μου την περίπτωση θέλω να το πω, γιατί το έχω γράψει και στο βιβλίο μου και νομίζω ότι αξίζει να το πω. Μία φορά έχει σηκώσει ο Σόρος το τηλέφωνο για μένα. Ήταν όταν ήρθε σε επαφή με τον Αλέξη Τσίπρα, τον Ιούνιο του 2015, και ζήτησε την αποπομπή μου. Το έχω καταγράψει στο βιβλίο. Ο κύριος Πάνος Καμένος ανήκει στα φασιστοειδή? Βεβαίως. Είναι persona non grata στο Ισραήλ από τον Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Και θα ήθελα το Κοντρόλ να ετοιμάσει τη συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Σόρος στην αμερικανική τηλεόραση, στην οποία ούτε λίγο ούτε πολύ λέει ότι μετήχε κατασχέσεων εβραϊκών περιουσιών ως συνεργάτης των Ναζί. Πάμε να το δούμε. When the Nazis occupied Budapest in 1944, George Soros' father was a successful lawyer. He lived on an island in the Danube and liked to commute to work in a rowboat. But knowing there were problems ahead for the Jews, he decided to split his family up. He bought them forged papers, and he bribed a government official to take 14-year-old George Soros in and swear that he was his Christian godson. But survival carried a heavy price tag. While hundreds of thousands of Hungarian Jews were being shipped off to the death camps, George Soros accompanied his phony godfather on his appointed rounds, confiscating property from the Jews. These are pictures from 1944 of what happened to George Soros's friends and neighbors. You're a Hungarian Jew who escaped the Holocaust by posing as a Christian. Right. And
you watched lots of people get shipped off to the death camps. Right. I was 14 years old. And I would say that that's when my character was made. In what way? That one should think ahead, one should understand and anticipate events, and one is threatened. It was a tremendous threat of evil. I mean, it was a very personal experience of evil. My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Yes, yes. Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews. That's right. Yes. I mean, that sounds like an experience that would send lots of people to the psychiatric couch for many, many years. Was it difficult? Not at all. Not at all. Maybe as a child you don't see the connection, but it created no problem at all. No feeling of guilt? No. For example, that I'm Jewish and here I am watching these people go, I could just as easily be there, I should be there, none of that. Well, of course, I could be on the other side, or I could be the one from whom the thing is being taken away. But there was no sense that I shouldn't be there, because that was, well, actually, funny way, it's just like in markets, that if I weren't there, of course I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. In other words, whether I was there or not, I was only a spectator, the property was being taken away. So I had no role in taking away that property. So I had no sense of guilt. Are you religious? No. Do you believe in God? No. Soros told us he believes God was created by man, not the other way around, which may be why he thinks he can smooth out the world's imperfections. Κυρίες και κύριοι, ανέσυραν οι συνεργάτες μου όλες τις συνεντεύξεις, αποκλειστικές συνεντεύξεις που είχε δώσει ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Καμένος, στο περιοδικό Κράς. Τις συνεντεύξεις έλαβαν δύο εκλεκτοί συνάδελφοί μου, ο κύριος Παντελής Ζήλος και ο κύριος Σπύρος Νάνος. Ο Σπύρος έχει κάνει μια σειρά συνεντεύξεων με τον Καμένο που νομίζω ότι είναι υλικό για τους ιστορικούς. Γιατί η πρώτη συνέντευξη πάρθηκε το 2013, όταν ο Καμένος είναι στο αντιμνημονιακό στρατόπεδο και τα χώνει χοντρά, και οι υπόλοιπες όταν επιστρέφουν από τις Βρυξέλλες. Ο Γιάννης δεν τον ήξερα. Δηλαδή τον γνώριζα από συνεντεύξεις, αλλά δεν είχαμε βρεθεί από κοντά. Οφείλω να πω ότι ο Γιάννης έδωσε και δίνει μια τεράστια μάχη. Άνηση μάχη. Διότι στην αρχή για να αντιμετωπίσει 18 με τα επιτελεία τους και ήταν μόνος του. Κατάφερε στο τρίτο Eurogroup να έχει μαζί του όλους και απέναντι το Σόιμπλε. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Δεν μπορώ να σας πω ότι θα ήταν αυτό που θα θέλαμε όλοι να κάνουμε την πρώτη στιγμή, αλλά αυτό το οποίο έγινε ήταν ένας άθλος. Μας είχαν στημένο στο εκτελεστικό απόσπασμα και κατάφερε ο Γιάννης και η κυβέρνηση μετά να βγάλει την Ελλάδα από την απομόνωση, από την εντολή που έλεγε ο Σαμαράς στους υπουργούς στα 4. Η Ελλάδα είναι όρθια. Δεν στα 4 και δεν θα ξαναμπεί ποτέ στα 4. Η Ελλάδα διαπραγματεύεται σαν ίσης, σαν ίσος εταίρος. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή κατάφερε να πάρει μαζί της την Αυστρία, τη Γαλλία, την Ιταλία. Χώρες οι οποίες μέχρι τώρα ήταν υπό τη γερμανική επιρροή και εντολή. Αλλάζουμε την Ευρώπη. Αυτό δεν είναι εύκολο. Θα μας πιέσουν κι άλλο. Ο πόλεμος δεν τελείωσε εδώ. Εμείς όμως δεν πρόκειται, και σας διαβεβαιώ γι' αυτό και διαβεβαιώ και τον ελληνικό λαό, να κάνουμε πίσω σε αυτά που συνθήκαμε στον ελληνικό λαό και να παραβιάσουμε την εντολή που λάβαμε. Κάποια στιγμή θα κάνουμε άλλα πράγματα. Εγώ δεν
δεν θέλω να πεθάνω πολιτικός. Κάποια στιγμή, όταν τα πράγματα θα είναι έτσι που πιστεύω ότι τελείωσα την αποστολή μου, σας βεβαιώνω ότι θα φύγω από την πολιτική πολύ νωρίτερα από ότι φεύγουν συνήθως οι πολιτικοί. Διότι πιστεύω ότι δικαιούται και η οικογένειά μου και τα παιδιά μου να με έχουν περισσότερες ώρες μαζί τους. Αλλά από εκεί και πέρα αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι με χρειάζεται η πατρίδα μου και πιστεύω ότι στα 52 μου χρόνια δεν είναι ακόμα η ώρα συνταξιοδοτήσεώς μου. Πάντως δεν έχω σκοπό να πεθάνω με τους άλλους πολιτικούς. Αυτό σας βεβαιώνω. Φίλες και φίλοι, κάνει λίγο κρύο εδώ στην Αστόρια, αλλά η καρδιά μου είναι πολύ ζεστή. Η εκπομπή ηχογραφείται για σας. Καλημέρα στους Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Προσέξτε λοιπόν, επειδή οι περισσότεροι, 2 στους 10 λέει η Eurostat, περισσότεροι είναι, δεν μπορούν να πληρώσουν θέρμανση. Να πάρετε κουμπτέλα. Κουμπτέλα. Είναι μια σόμπα η οποία στραγγίζει την υγρασία και είναι κατάλληλη για 150 τετραγωνικά. Για να μην σας λέω ψέματα. Η κουμπτέλ είναι σταθερή στην εκπομπή θερμότητας. Έχει μάλιστα χρονοδιακόπτη. Δηλαδή, θες να κοιμηθείς, το βάζεις 2 ωρίτσες, να ζεσταίνει και να στραγγίζει την υγρασία στο σπίτι σου. Ναι, φίλες και φίλοι. Κουμπτέλ. Και μαζί θα πάρετε και μια σομπίτσα. Μια κουμπτελίτσα μικρή, η οποία είναι επίσης πολύ καλή, τη βλέπετε. 2-11-180-85. Εάν θέλετε πράγματι να έχετε ζεστασιά στο σπίτι. Είναι πάρα πολύ καλή. Κουμπτέλα. Και το κυριότερο, εκτός ότι έχει σέρβις σε όλη την Ελλάδα, έχει έναν διακόπτη ασφαλείας. Κάποιος σηκώνεται από το κρεβάτι και θέλει να πάει μέχρι την τουαλέτα. Περνάει, παραπατάει, τη ρίχνει κάτω. Δεν έχετε πρόβλημα, κλείνει αμέσως. Έχει διακόπτη ασφαλείας, όπως μου λένε, η παραγωγή της. Δηλαδή, αν ανατραπεί και την ακουμπήσετε, πέφτει ο διακόπτης και σβήνει αμέσως. Όπως επίσης είναι ακριβής όταν βάζετε το χρονοδιακόπτη. Μόνο στα 69 ευρώ, 2-11-180-85. Και πάω στο θέμα μου, το καθημερινό. Αυτό το οποίο με ενδιαφέρει και ενδιαφέρει 1.200.000 Έλληνες που είναι διαβητικοί. Κυρίες και κύριοι, προσέξτε, το λέω κάθε μέρα, εάν προσέχεις το διαβήτη, δεν κάνεις τρελά πράγματα, δεν πίνεις πολύ, δεν καπνίζεις, 10 χρόνια το έχω κόψει, προσέξτε, έχω πάντα ορισμένες στιγμές που θέλω να δουλέψω και θέλω λίγο νηνεμία, λίγο εγκεφαλική ηρεμία, θέλω πρέζα. Όχι, μην πάει ο νους σας. Δεν θέλω κόκα, δεν θέλω χασίση, δεν θέλω μαριχουάνα, αλλά επειδή ήμουνα νοικοτινομανής επί δεκαετίες, κάνω αυτό. Και το αφήνω κάτω. Δεν το έχω ανάψει 10 χρόνια. Απλά όταν τρώω, καμιά φορά μεσημέρι, όταν είμαι σε σκέψεις όπως και εσείς για διάφορα θέματα, κάνω έτσι. Όσοι είμαστε διαβητικοί το ξεχνάμε. Εσύ που με βλέπεις θα κόψεις το τσιγάρο οπωσδήποτε. Θα το κόψεις οπωσδήποτε. Γιατί τσιγάρο με διαβήτη έφυγες. Κλείνουν τα αγγεία της καρδιάς, πολλαπλασιάζεις το ενδεχόμενο εμφράγματος. Πολλαπλασιάζεις το ενδεχόμενο ανακοπής. Γι' αυτό το λόγο το κόβεις. Μαχαίρι. Μα θα μου πεις τι να πρωτοκόψω. Μην κόψεις το σεξ. Κάνει καλό. Πας 2 φορές την εβδομάδα, πήγαινε 3. Κάνει καλό στην καρδιά. Κάνει καλό γενικότερα.
Μα να μην τρώω γλυκά, δεν θα το φας γλυκά. Τι να κάνουμε τώρα. Πάρε κάποια γλυκά που έχουν ας πούμε πικρή σοκολάτα. Και βεβαιώσου ότι δεν έχουν ζάχαρη και βούτυρο. Το κατάλαβες. Μα να μην φάω αρνάκι. Όχι, δεν θα φας αρνάκι. Θα φας ορισμένες φορές το χρόνο και θα είναι γιορτές. Το κατάλαβες. Και θα πίνεις και αλόι βέρα. Γιατί την προβάλλω, γιατί τη διαφημίζω, γιατί έχει θετικές ιδιότητες. Έχω ρωτήσει δεκάδες ανθρώπους. Έχω μπει και έχω διαβάσει δεκάδες άρθρα. Είναι θεραπευτική. Σε ό,τι αφορά πληγές στο επιθύλιο, τραυματισμούς, λύσεις της συνεχείας του δέρματος και όλα αυτά, είναι άκρος επουλωτική. Αλόι βέρα. Κάνει καλό στο πεπτικό. Και το τονίζω αυτό κάθε μέρα επίμονα και μονότονα. Κάνει καλό στο πεπτικό. Φέρνει καλύτερη ευρυθμία. Και θα σας το αναλύσω μια μέρα αυτό. Γιατί εμείς οι διαβητικοί έχουμε μια σειρά από προβλήματα που λύνουμε καθημερινά ζώντας αγκαλιά με το διαβήτη. Πρέπει να τον φυλάς στο στόμα, να τον έχεις φίλο, να τον αγκαλιάζεις, να τον έχεις γκόμενα ή γκόμενο. Οπωσδήποτε. Μη σου ξεφύγει, μη φανταστεί ότι ξενοκοιμάσαι, ότι κάνεις πράγματα που δεν είναι του διαβήτη. Όχι, θα σε τιμωρήσει. Γι' αυτό θα παίρνετε κρεταλόι, ενισχύει το ανοσοποιητικό, προστατεύει αν θέλετε τον οργανισμό, κάνει μια άμυνα, προστατεύει τα επιθύλια, τονώνει, δίνει περισσότερη ενέργεια. 2-11, 180, 85. 3 λίτρα. Το ένα είναι σκέτη αλόι, αυτή που παίρνω εγώ. Το άλλο είναι με κουρκουμίνη. Είναι το μπαχαρικό της μακροζωίας. Έτσι το βαφτίσανε οι ειδικοί. Και έτσι το μάθα κι εγώ. Κάνει καλό. Κάνει καλό παντού. Και στο στομάχι και στο έντερο, παντού. Και το τρίτο είναι το ρόδι. Αντιοξυδωτικό. Κρεταλόι. Κοιτάξτε το τηλέφωνο. 211 180 85. Ο Αστερίξ είναι εδώ, είναι η συντροφιά μου, είναι η αγάπη μου, είναι μέγας παίκτης, είναι ο Ρονάλντο στην ομάδα μου και στη ζωή μου. Γι' αυτό να πω πολλά φιλιά σε όλους τους φιλόζωους και σε όλα τα φιλοζωικά σωματεία. Σε όλους αυτούς που αγαπάνε και δίνουν, περισσεύει αγάπη μέσα τους και δίνουν ένα μικρό κομματάκι ή ένα μεγάλο στο σκυλάκι τους ή το γατάκι τους. Και πραγματικά γουστάρω τους Έλληνες, τους περισσότερους, οι οποίοι έχουν 1, 2, 3 και 4 σκυλιά. Καλό ήταν βέβαια, καλό θα ήταν να κάνουμε και παιδιά, γιατί έχουμε οξύτατο δημογραφικό πρόβλημα. Και πρέπει αυτό οι νεότεροι, αυτοί που με βλέπουν αυτή την ώρα, να το σκεφτούν. Για να υπάρξει πατρίδα, αύριο και μεθαύριο, πρέπει να έχουμε γεννήσεις. Για να υπάρξει Ελλάδα και συνέχεια της φυλής, πρέπει να κάνουμε παιδιά. Φίλες και φίλοι, πραγματικά σε λίγο θα μπορείτε να έχετε ένα αρχείο, θα έλεγα, πολλών ιστοριών, τηλεοπτικών προγραμμάτων και ερευνών που έχω κάνει στο παρελθόν. Παραδείγματος χάρη, στα άδυτα της Μασονίας. Πολύ δυνατή εκπομπή έρευνα μιας άλλης εποχής. Θα μπορείτε να βρείτε τη δολοφονία του Τζόρτζη Αθανασιάδη ή αν θέλετε την υπόθεση Λαμπράκη. Όλους τους πρωταγωνιστές της υπόθεσης, τον Τίγρη και όλους τους άλλους που μίλησαν στην έρευνά μου, στην εκπομπή μου. Θα μπαίνετε λοιπόν στο κανάλι Γιώργος Τράγκας Official στο YouTube και φυσικά επικοινωνούμε καθημερινά, θα έλεγα, στο Facebook. Έτσι ανεβαίνουν τα άρθρα μου, όλα τα κείμενά μου και οι εισαγωγές μου στο ραδιοφωνικό μου πρόγραμμα. Πάω σε ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφω.
Φίλες και φίλοι, κάνει λίγο κρύο εδώ στην Αστόρια, αλλά η καρδιά μου είναι πολύ ζεστή. Η ομιλία μου ατάκτως ερημένη θα έλεγα, ατάκτως ερημένα σας τα λέω, αλλά νομίζω ότι έχει μια αλληλουχία όσον αφορά το τι γίνεται κάτω και το τι μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Η επιστολική ψήφος είναι ένα θέμα το οποίο εγώ θα το κάνω πρώτο στις εκπομπές μου. Εφ' εξής, το κουβέντιαζα και με τα μέλη εδώ. Η εκπομπή ηχογραφείται για σας. Καλημέρα στους Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Θα πω μια καλησπέρα στη Μακεδονία μας, στη Θράκη μας και σε όλα τα νησιά μας. Καλησπέρα επίσης σε όλα τα αδέλφια μας στην Ομογένεια, στη Νέα Υόρκη, στο Σίδνεϊ, στη Μελβούρνη, στο Τορόντο, στο Μόντρεαλ και όπου υπάρχουν και εργάζονται Έλληνες. Ο κύριος Πάνος Καμένος, τον οποίον γνωρίζω πολλά χρόνια, θα έλεγα από τότε που ήταν νεαρός, όπως ξέρω πολύ καλά και πώς δημιουργήθηκε το κόμμα των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, η ΑΝΕΛ. Ήδη υπάρχει ραγδαία πολιτική φθορά και στα δύο κόμματα, και στον ΣΥΡΙΖΑ και στους ΑΝΕΛ, επομένως, στο τέλος ο Καμένος ποιος θα είναι? Ο Καμένος. Ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να επιβιώσει ακόμη και με διψήφιο. Μπορεί να είναι δεύτερος, μπορεί να το παλέψει, μπορεί και να συντριβεί. Ο Καμένος όμως πόσες πιθανότητες έχει να επιβιώσει ως κόμμα? Ελάχιστες, έως μηδαμινές. Λένε αυτοί που μετράνε, οι ιονοσκόποι, οι δημοσκόποι. Επειδή ξέρω τον Καμένο, κάποια στιγμή θα μιλήσει. Επειδή τον ξέρω από νεαρό, ο πατέρας του Ηλίας, πολύ φίλος μου. Πολύ φίλος μου. Θεός χωρέστον. Κάποια στιγμή θα μιλήσει. Θα μιλήσει για το Σόρος. Ότι το πέταξε μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο είναι σίγουρο. Σε μένα προσωπικά πάνω από 10 φορές και στο πρώτο εξάμηνο της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ μου είχε αναφέρει 10 φορές το Σόρος. Για τη σχέση που είχε με το Βαρουφάκη, την οποία αποδέχθηκε τελευταίος ο κύριος Βαρουφάκης, λέγοντας εντάξει δούλεψα κάποιους μήνες, αορίστος το είπε, μαζί με Στίγκλιτς, Γκρούκμαν, Κελμπράιθ, τιμή μου ήτανε, οκ. Επιστήμον είσαι, δούλεψες μαζί τους, ποιος σε έβαλε στην κυβέρνηση Τσίπρα? Ποιος σε τοποθέτησε? Γιατί την ίδια περίοδο της αντιπολίτευσης ήσουν αρθρογράφος στο πολύ καλό περιοδικό ντοκουμέντο του κυρίου Βαξεβάνη, ο οποίος πρόσκειται στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Και μέχρι εδώ ουδής ψόγος. Ποιος σε σύστησε? Τα άρθρα σου? Ο Καμένος εμένα μου έλεγε ότι ο Βαρουφάκης ήταν σύστημα Σόρος. Κάποια στιγμή μάλιστα μου είπε ότι υποπτεύεται ότι παίζει και τα παιχνίδια του Σόιμπλε, παρά το γεγονός ότι κοντράρεται μαζί του, παίζει τα παιχνίδια του Σόιμπλε. Και έχω πει σε διάφορες εκπομπές μου τι έγινε εκεί στις Βρυξέλλες όταν ο Τσίπρας κάλεσε τον Καμένο και πήρε μαζί του τον Καραγιάννη τον πρέσβη και πήγανε, είδανε τον Κορεάτη σύμβουλο του Βαρουφάκη σε ένα μεγάλο σαλόνι, το οποίο το είχαν μετατρέψει η ελληνική αποστολή σε ένα χώρο μελέτης των προτάσεων που θα κάνανε στους Γερμανούς. Μπούκαρε στο δωμάτιο του Τσίπρα ο Καμένος, βρήκε τον παπά να είναι εξαπλωμένος σε ένα κρεβάτι και ο Τσίπρας σε μια πολυθρόνα δίπλα και εκεί πέρα τους είπε πάμε να φύγουμε από εδώ γιατί παρακολουθούμεθα από τους Γερμανούς, έχουν κοριοποιήσει, έχουν βάλει κοριούς σε όλη την αίθουσα. Αυτά που σας λέω είναι λεπτομερείς αφηγήσεις του Καμένου σε μένα, τις αποδεσμεύω, λίγο πολύ είναι γνωστές πια.
δεκάδες ή εκατοντάδες αφηγήσεις του Πάνου σε μένα. Και στο εξωτερικό που συναντηθήκαμε. Και σε ανύποπτους χρόνους. Όχι αφηγήσεις που κατά τη γνώμη μου δεν ήταν αληθείς. Ανύποπτη χρόνη μεταξύ κρασιού και τυριού. Εκεί πέρα λοιπόν έπεισε το Τσίπρα να πάει αναφανδόν πάνω στους Αμερικανούς μαζί με τον Καραγιάννη. Ο Καραγιάννης ήταν η πρότασή του. Αλλά, προσέξτε, και πήγανε, ο Καμένος πήρε την Νούλαντ. Η Νούλαντ ειδοποίησε τον Ομπάμα, ο Ομπάμα πήρε τον Τσίπρα πράγματι και του είπε θα περιμένετε τηλέφωνο από τον Φρανσουά Ολάντ και θα κάνετε ό,τι σας πει. Αυτά που σας έχω πει κατά καιρούς και στο ραδιόφωνο βγαίνουν με τις συνεντεύξεις που δίνει τώρα ο Ολάντ και όλοι οι άλλοι αξιωματούχοι μανδαρίνοι των Βρυξελών. Εκείνη την εποχή βέβαια έχω να κάνω με ένα καμένο αντιμνημονιακό κάργα. Από την πρώτη μέρα που συναποφασίσαμε να γίνει το κόμμα. Έχω να κάνω με έναν καμένο αντιμνημονιακό σφόδρα, ο οποίος έλεγε διάφορα για τον ναζισμό της Μέρκελ, θα τα ακούσετε σε λίγο, ο οποίος έλεγε διάφορα για τις δυνάμεις κατοχής που έχουν έρθει στην Ελλάδα από τον Παπανδρέου. Πρέπει να σας πω ότι ο Καμένος με πλησιάζει για πρώτη φορά και μου λέει Γιώργο, έχουμε ένα είδος οικογενειακής φιλίας, Γιώργο θα πάω μέσα από τις αγωγές του Παπανδρέου εάν δεν κάνω κόμμα. Τα έχει σπάσει με τη Νέα Δημοκρατία, τα έχει σπάσει με Σαμαρά στα μάτια, έχει φύγει και μου λέει θα πάω μέσα γιατί η οικογένεια Παπανδρέου έχει σχηματίσει ένα λόφο από αγωγές εναντίον μου και θα χάσω και την περιουσία μου. Έτσι ξεκίνησε. Γυρνάω πίσω στις Βρυξέλλες όπου ο Καραγιάννης πείθηκε τους δύο ότι δεν έχουν άλλο δρόμο, είναι μονόδρομος οι Ηνωμένες Πολιτείες και Ουάσιγκτον, γίνεται η επαφή και πηγαίνουν σε δύο ψαροταβέρνες, τα λέω για ιστορικούς λόγους. Η πρώτη ήταν του Φρανσουά ταβέρνα όπου συναποφασίστηκε ότι πάμε πάνω στους Αμερικανούς και στον Ολάντ και η δεύτερη ήταν η ταβέρνα Μύκονος όπου ο Καμένος πάει και νοικιάζει το υπόγειο, τον ημιόροφο και λέει του Τσίπρα Βαρουφάκης δεν έρχεται εκεί μέσα. Παίρνουν όμως τον Κορεάτη. Καλός τεχνικός, καλοπληρωμένος. Πάνε μέσα στην ταβέρνα, στείλουν τις προτάσεις και το πρωί πάνε στο Βαρουφάκη και του λένε αυτές τις προτάσεις θα δώσεις στο Σόιμπλε. Και λέει ο Βαρουφάκης εγώ ποτέ. Και του λέει ο Τσίπρας εσύ είσαι ήδη παραιτημένος αν δεν πας. Και πράγματι παίρνει τις προτάσεις, τις τελικές που είχαν γίνει με καθοδήγηση του Φρανσουά Ολάντ, των τεχνικών Γάλλων και τις πάνε στο Σόιμπλε και γυρίζουν με εκείνο το περίφημο τρίτο μνημόνιο στην Αθήνα. Τον καλεί στο Λαύριο τον Πάνο, ό,τι σας λέω. Δεν υπάρχει, δεν επιδέχεται ουδεμίας αμφισβήτηση ή διάψευσης. Και του λέει Πάνο, το φέραμε το μνημόνιο, πρέπει να το περάσουμε και από το λαό. Εντάξει, εσύ επειδή δεν βλέπω να πηγαίνεις καλά στις μετρήσεις, μήπως θέλεις να περάσεις ό,τι γουστάρεις. Λίστα επικρατείας ή μες στο ΣΥΡΙΖΑ ή οτιδήποτε. Και του λέει ο Καμένος, εγώ εκλογές και γκόμενα δεν χάνω ποτέ, κατεβαίνω αυτόνομος και συνεχίζουμε. Αυτή η συζήτηση έγινε σε αυτό το σπίτι που διατηρεί ο Πρωθυπουργός στο Λαύριο. Εγώ εξακολουθώ να βλέπω τον Καμένο, αλλά είναι ένα μεγάλο κομμάτι που θα γίνει, ελπίζω, ξέρετε εγώ τα τηρώ αυτά, θα γίνει βιβλίο κάποια στιγμή. Γιατί ο Καμένος προσπαθεί να με φέρει σε επαφή με τον Τσίπρα και τον Παπά. Θα γίνει βιβλίο το παρακάτω. Παραμονές εκλογών του Σεπτεμβρίου.
Εγώ, όπως έλεγε η συγχωρεμένη μάνα μου, είμαι και λίγο ανέλεγκτος, δηλαδή σε αυτό που κάνω 53 χρόνια, θέλω να έχω την αυτονομία μου. Παρακολουθώ λοιπόν τον Πάνο σε όλα τα βήματά του και μου στέλνει και συνέχεια μηνύματα. Φεύγω για ένα διάστημα, μου στέλνει μηνύματα και στη Γαλλία όπου μένω, όπου μου λέει ότι δεν πρόκειται ποτέ να αναγνωρίσουμε το όνομα Μακεδονία. Το τελευταίο tweet το πήρα στο Μονακό νύχτα, αργά, 1 η ώρα τη νύχτα, όπου ο Πάνος με έστειλε ένα tweet, το έχω κρατήσει. Μην ανησυχείς Γιώργο, ποτέ δεν πρόκειται να δώσουμε το όνομα Μακεδονία και το Αιγαίο φυλάσσεται καλύτερα από ποτέ, μου γράφει. Γιατί του είχα στείλει ένα tweet και του έλεγα εύχομαι με όλη μου την καρδιά οι ιστορικοί του μέλλοντος να μην γράψουν ότι συμμετείχε στη διανομή του Αιγαίου και στην αναγνώριση της Μακεδονίας. Ένα τόσο ένα tweet του είχα στείλει. Από εκεί και πέρα ο Καμένος καταγγέλει μετά από επίσκεψη στην Ουάσιγκτον. Πρέπει να σας πω ότι ο Καμένος πάντα έλεγε να είμαστε και με τους Ρώσους, να είμαστε και με τους Αμερικανούς, να είμαστε και από εδώ, να είμαστε από εκεί. Εμένα δεν μου βγαίναν στο μυαλό μου αυτά. Και δεν μου βγαίναν για τον εξής λόγο, γιατί ανήκουμε στη Δύση, γιατί είμαστε χώρα της Ατλαντικής Συμμαχίας και γιατί όποτε έχουμε κουνηθεί έχουν έρθει απ' έξω με οξύτατη τιμωρητική διάθεση. Βλέπε περίοδος Καραμανλή. Τον έζησα από κοντά. Η Ελλάς πληρώνει το μνημόνιο όχι μόνο για τα συσσωρευμένα χρέη της, αλλά και για την αγάπη που έδειξε ο Καραμανλής, το φλερτ αν θέλετε, με τον κύριο Πούτιν. Δεν είναι μόνο τα συσσωρευμένα χρέη, υπάρχει μια τιμωρητική διάθεση απέναντι σε μια χώρα η οποία σε 2 παγκόσμιους πολέμους πήρε εδαφικά ωφέλη από τους συμμάχους, με το αίμα της, με τους ήρωές της, με την αντίσταση απέναντι στους Ναζί, στους φασίστες, αλλά οι σύμμαχοι ήταν οι μεγάλοι που δώσανε εδάφη. Δωδεκάνησο, από εδώ, από εκεί, τις νέες χώρες, σε 2 παγκόσμιους πολέμους. Αυτή είναι η παραδοσιακή συμμαχή μας, οι Αμερικανοί. Τέλος, με τα συμφέροντά τους, με όλα. Το αν ήταν ηλίθιοι και άφρονες επί 7 ετίας και τους είπαν ορμάτε να ανατρέψετε το Μακάριο, αυτοί το κάνανε. Από εκεί και πέρα, αν ήταν ο Κίσιγκερ πίσω απ' όλα, είναι μια άλλη ιστορία. Ας πρόσεχες. Ας πρόσεχες. Όταν ανέτρεψε συνταγματική τάξη της Κύπρου, ας πρόσεχες. Από εκεί και πέρα, φίλες και φίλοι, ο Καμένος πετάει μια βόμβα. Γιατί ζούμε περίεργες ημέρες, έχω κάνει κάποιες προβλέψεις, δεν θέλω να ζω όταν θα έρθουν, γιατί είναι πολύ δυσμενείς οι προφητείες μου, οι προβλέψεις μου, οι εκτιμήσεις μου. Αλλαγές συνόρων, εκτεταμένες και επιστροφή σε ένα είδος σύγχρονης βαβαροκρατίας, μικρότερης χώρας που θα είναι η Καραϊβική της Ευρώπης. Θα δίνει ήλιο και θάλασσα ως προτεκτοράτο. Από εκεί και πέρα πετάει τη βόμβα που λέτε και αρχίζω να σκέφτομαι και ψάχνω πόσοι είναι του συστήματος Σόρος. Μου λένε είναι Εβραίος, είναι εκείνο, είναι τ' άλλο. Ακούστε να σας πω. Είναι persona non grata στο Ισραήλ. Επειδή εγώ έχω σχέσεις από παιδί, από νέους δημοσιογράφους, με πολλούς στο Ισραήλ, σας διαβεβαιώ λοιπόν ότι είναι persona non grata στο Ισραήλ. Ο Μπέντζαμιν Νετανιάχου τον έχει κηρύξει persona non grata, ανεπιθύμητο πρόσωπο, γιατί έβαλε τρικλοποδιά στην Ισραηλινή κυβέρνηση που ήθελε να απαλλαγεί από 25.000 εχρώμους Αφρικανούς μετανάστες και να τους στείλει πίσω στη Ρουάντα. Εκείνη την ώρα του βάλε τρικλοποδιά. Persona non grata λοιπόν. Είναι κρίσος ο κύριος Σόρος. Διαχειρίζεται 30 δις. Είναι ο βασικός χρηματοδότης του Ιδρύματος Κλίντον των Δημοκρατικών. Ήταν βασικός χρηματοδότης της κυρίας Χίλαρη Κλίντον με 11 εκατομμύρια δολάρια επισήμως στην προεκλογική εκστρατεία της. Τώρα όμως έχουμε Ντόναλντ Τραμπ.
Τώρα έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχασε ούτε τις ενδιάμεσες εκλογές. Άντεξε. Τώρα έχουμε έναν άνθρωπο που ξέρει την ελεύθερη αγορά, δισεκατομμυριούχο που είναι πρόεδρος, ο οποίος αποκαλεί τους Γερμανούς τοκογλύφους και τις Βρυξέλλες γερμανοκρατούμενο όχημα, έτσι το λέει. Γερμανικό όχημα για να κάνουν τις δουλειές τους οι Γερμανοί. Και έχουμε μια σκληρή αμερικανική διοίκηση η οποία είναι φιλική προς τους Έλληνες σε αυτή τη φάση και για τα συμφέροντά της. Είναι ιδιαίτερα φιλική. Και γιατί έχει αυτή την κόντρα μεταξύ Ουάσιγκτον, Αγκύρας. Έρχομαι λοιπόν και λέω πόσους έχει ο Σόρος στην κυβέρνηση Τσίπρα. Ψάχνομαι. Και γιατί αυτή την εποχή, κυρίες και κύριοι, ξυλώνεται έτσι το πουλόβερ της εθνικής ταυτότητας. Ένα πράγμα που με βασανίζει, ειλικρινά σας λέω, εγώ δεν είμαι αιμονικός. Ούτε ξυπνάω το πρωί και λέω να εισβάλλουμε στο Βερολίνο, όχι τέτοια πράγματα. Γιατί ξυλώνεται η ιστορία μας. Παραδείγματος χάρη, γιατί απαλήφουν τους Περσικούς πολέμους. Θα σας πω εγώ γιατί. Το έχω ρωτήσει σε καθηγητές του Πανεπιστημίου. Όταν βγάζεις η Ελλάς, είναι η χώρα η οποία, οι Έλληνες, είναι αυτοί που αντιστάθηκαν σε παγκόσμια δύναμη εκείνης της εποχής, στους Πέρσες. Όλα τα παιδιά μας διδάσκονται ότι οι Έλληνες στο Μαραθώνα, στη Σαλαμίνα, στις Θερμοπύλες, έβαλαν στήθια μπροστά απέναντι σε μια παγκόσμια δύναμη, στους Πέρσες. Χιλιάδες, με πλοία, εκατοντάδες, εκείνης της εποχής. Και βάλαμε στήθια. Δεν θέλουν λοιπόν οι μάγκες, και ποιοι είναι οι μάγκες, να περνάει το DNA αυτό στην επόμενη γενιά. Γιατί λέω εγώ. Τι σας πειράζει ο Λεωνίδας. Οι αρχαίοι συγγραφείς γιατί σας πειράζουνε. Πέραν αυτού, γιατί τώρα ξυπνάει ένα πρωί ο Τσίπρας και λέει πόλεμος κατά της Ορθοδοξίας και της Χριστιανοσύνης. Γιατί ρε, τόσα προβλήματα έχεις, συντάξεις έχεις, υπερταμεία έχεις, ιστορίες έχεις, Eurogroup έχεις, ιστορίες. Ξαφνικά ας πούμε ουδετεροθρησκεία, γιατί δεν πολεμούσαν οι Έλληνες και λέγαν για τη σημαία και του Χριστού την πίστη. Δηλαδή αν αύριο γίνει πόλεμο, σκέφτομαι εγώ, που είμαι μεγάλης ηλικίας πια, σκέφτομαι ποιος θα πάει να πολεμήσει για τον Τσίπρα. Για το Μητσοτάκη, Χριστέ και Απόστολοι. Θα πάει κανείς για το Μητσοτάκη να πολεμήσει. Θα πάει κανείς για αυτούς να πολεμήσει. Όλοι πηγαίναν για την πατρίδα. Για το Σταυρό, για τη θρησκεία, για τέτοια πράγματα πηγαίναν οι Έλληνες. Και γιατί εμένα πρέπει να μου απαγορεύσεις ακόμη και στα 69-70 μου να έχω ήρωες στο μυαλό μου. Γιατί μου απαγορεύεις εμένα, ναι, να σκέφτομαι ότι ο Κολοκοτρώνης ήταν ήρωας, αλλά μου τον παρουσιάζει σαν έναν ημικακοποιό, ο οποίος μάζευε πλέμπες και ότι έβρισκε κατσαπλιάδες για να πάει να πολεμήσει. Με τι θα πολεμούσε, με τα σαλόνια, με τι θα πολεμούσε, με αποφύτους κολεγίων. Γιατί εμένα ναι μου λες ότι δεν πρέπει να σκέφτομαι τον Καραϊσκάκη ή τον Παπαφλέσσα στο Μανιάκι. Και ότι αυτά μου λες ότι έσφαξα τους Τούρκους. Ποιους θα έσφαζα, τους Βέλγους. Μου λες ότι μπήκαμε στην Τροπολιτσά, λέει, και τους φάξαμε. Και ότι εμείς ευθυνόμεθα για τη σφαγή μουσουλμανικών πληθυσμών στην Ελλάδα. Έχετε τρελαθεί. Ποιους θα σφάζαμε, τους κατοίκους του Λουξεμβούργου. Πώς θα ερχόταν η ελευθερία άμα δεν μπαίναμε στην Τριπολιτσά. Και διδάσκεται στα παιδιά ότι είχαμε αύξηση της αγροτικής οικονομίας και όλα αυτά. Κάτι συμβαίνει, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω αν είναι ο κύριος Σόρος από πίσω ή δεν ξέρω ποιοι άλλοι είναι. Κάτι συμβαίνει. Κάποια ξένα κέντρα θέλουν να ρίξουν τις άμυνες των Ελλήνων. Πώς λέμε, έπεσε το ανοσοποιητικό και έπαθες νεοπλασία. Έπεσε το ανοσοποιητικό και έπαθες αυτή την αρρώστια. Κυρίες και κύριοι, ανέσυραν οι συνεργάτες μου
όλες τις συνεντεύξεις, αποκλειστικές συνεντεύξεις που είχε δώσει ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Καμένος, στο περιοδικό Κράς. Τις συνεντεύξεις έλαβαν δύο εκλεκτοί συνάδελφοί μου, ο κύριος Παντελής Ζήλος και ο κύριος Σπύρος Νάνος. Ο Σπύρος έχει κάνει μια σειρά συνεντεύξεων με τον Καμένο που νομίζω ότι είναι υλικό για τους ιστορικούς. Γιατί η πρώτη συνέντευξη πάρθηκε το 2013, όταν ο Καμένος είναι στο αντιμνημονιακό στρατόπεδο και τα χώνει χοντρά, και οι υπόλοιπες όταν επιστρέφουν από τις Βρυξέλλες. Ο Αντώνης Σαμαράς, με τον Αντώνη Σαμαρά συνυπήρχα μαζί το 1981 και τον γνωρίζω πολύ καλά. Μετά από την αποστασία από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν είχα ιδιαίτερες επαφές μαζί του. Σε μία νύχτα μέσα, από μαχητής κατά του μνημονίου και κατά της κυβέρνησης του Πανδρέου, έγινε ο καλύτερος υπηρέτης του μνημονίου και της πολιτικής της κυρίας Μέρκελ. Η λάθος συνταγή, το φάρμακο που σκοτώνει τον ασθενή, έγινε η μόνη λύση. Ο Αντώνης Σαμαράς φέρει ακριβώς την ίδια ευθύνη που φέρει και ο Γιώργος Πανδρέου για την κατάσταση της χώρας. Είναι ο συνεχιστής μιας πολιτικής που οδηγεί σε ύφεση, που οδηγεί σε ανεργία, που οδηγεί σε δυστυχία, που οδηγεί σε παράδοση της χώρας. Δεν μιλάω μαζί του και ούτε θα συνομιλήσω με αυτούς οι οποίοι οδηγούν την πατρίδα μου και τις οικογένειες των Ελλήνων σε αυτήν την απελπισία. Υποθετική ερώτηση, αν απαντάτε, που πιστεύω θα απαντήσετε, σε περίπτωση που γίνουν εκλογές και χρειαστούν ο Αντώνης Σαμαράς, σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις, να κάνει μια συνεργασία και ζητήσει να συνεργαστείτε. Θα το κάνετε? Όχι. Δεν πρόκειται να συνεργαστούμε ποτέ με κυβερνήσεις ή με κόμματα τα οποία υπηρετούν το μνημόνιο. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, ανεξάρτητοι Έλληνες, να κάνουμε την πατερίτσα ή την πολιτική πόρνη που θα χρησιμοποιηθεί με αντάλλαγμα την καρέκλα για να κάνουν κάποια πλειοψηφία. Από τη μια ή από την άλλη πλευρά. Οι ανεξάρτητοι έχουμε συγκεκριμένες γραμμές, συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένες κόκκινες γραμμές, τις οποίες δεν θα υπερβούμε. Ασχέτως των αποτελεσμάτων που μας δίνουν οι δημοσκοπήσεις. Θα επιμείνουμε στις θέσεις μας, στις αρχές μας, στη δική μας διακήρυξη και βάσει αυτών θα κινηθούμε. Είχαμε καρέκλες και τις αφήσαμε. Δεν θα διαπραγματευτούμε την ψήφο του ελληνικού λαού και την εμπιστοσύνη των Ελλήνων για να ξανακαθίσουμε σε αυτές. Πάρτνερ και με την έννοια, σας είπα, της πολιτικής πόρνης ή της ανταλλαγής καρέκλας δεν πρόκειται να είμαι με κανέναν. Μακάρι να δημιουργηθούν εκείνες οι συνθήκες, να δημιουργηθεί μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας, η οποία πρώτα απ' όλα θα σεβαστεί τις κόκκινες γραμμές της δικές μας στα εθνικά θέματα. Είμαστε πολύ μακριά στα θέματα της Θράκης, το ελληνοτουρκικά, το κυπριακό, το θέμα της Μακεδονίας. Μακάρι εκεί να υπάρξει αλλαγή στάσεως του ΣΥΡΙΖΑ. Και οφείλω να πω ότι σε αρκετά από αυτά τα θέματα έχουν γίνει βήματα από τη μεριά προσωπικά του κυρίου Τσίπρα. Από εκεί και πέρα υπάρχει το θέμα της καταγγελίας μονομερούς του μνημονίου και των δανειακών συμβάσεων και της πολιτικής που θα αρμοστεί μετά. Για μας προέχει η μείωση της φορολογίας, η βία μείωση της φορολογίας, η ανάπτυξη μέσω της εργασίας και βεβαίως η άρνηση της υποταγής μας στην νέα τάξη πραγμάτων και στην Ευρώπη που σχεδιάζει η κυρία Μέρκελ, τη φεντεραλιστική Ευρώπη. Ελπίζω δυνάμεις υγιείς από όλους τους χώρους να βρεθούν όταν πλέον δεν θα υπάρχει ούτε Σαμαράς ούτε Βενιζέλος, και αυτό θα είναι αρκετά σύντομα, προκειμένου να μπορούμε να φτιάξουμε μια τέτοια κυβέρνηση εθνικής ενότητας, γιατί το λέγατε και παλιά κάποιοι, αυτό. Βεβαίως, κάποιοι μας οδηγούν στο μελιγαλά. Εμείς θέλουμε το Γοργοπόταμο. Ο κ. Κουβέλης είναι μια πολύ καλή πατερίτσα. Είναι η αριστερή βερσιόν του κ. Καρατζαφέρη. Νομίζω ότι εξάλλου τα στελέχη του κόμματός του, όπως η κυρία Ρεπούση, τις οποίες στην ψήφο εμπιστοσύνης αναζητά ο κύριος Σαμαράς κατά καιρούς, δείχνουν ότι πρόκειται για ένα συνοθήλευμα ανθρώπων που δεν έχουν ούτε αρχές ούτε αξίες, παρά μόνο ανταλλάσσουν την ψήφο με θέσεις εξουσίας. Εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με τον κύριο Κουβέλη. Θέλω να ακούσετε τι λέει ο κύριος Καμένος στο περιοδικό Κράς, που λέει ότι μνημόνιο δεν υπογράφουμε. Ούτε ο κύριος Τσίπρας θα υπογράψει μνημόνια. Τα μνημόνια τελείωσαν για τη χώρα, λέει ο Πάνος ο Καμένος. Και επίσης
ότι αν έρθει, λέει, μια συμφωνία που δεν συμφωνώ, δεν θα την ψηφίσω. Ακόμα και αν διαφωνούν οι ανεξάρτητοι Έλληνες, θα απαρατηθώ και θα φύγω από την πολιτική, λέει. Ακούστε το. Όχι, μνημόνιο δεν υπογράφουμε. Είναι ξεκάθαρο. Ούτε οι ανεξάρτητοι Έλληνες, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε ο κ. Τσίπρας θα υπογράψουν μνημόνια. Τα μνημόνια τελειώσαν στη χώρα. Μνημόνιο σημαίνει εντολή να ασκήσει μια πολιτική την οποία σου υποβάλλουν άλλοι. Να κάτσει, κύριε Πρόεδρε, άμα έρθει αυτή η συμφωνία, πού μπορεί να δεν θα έρθει στη Βουλή με την μορφή μνημονίου, διότι αυτή η εποχή παρήλθε. Η εντολή που λάβει τον ελληνικό λαό στις 25 Ιανουαρίου είναι τέλος των μνημονίων. Το 2010 ήρθα σε ρήξη με το κόμμα με το οποίο εκλεγόμουν 20 χρόνια. Και τότε ήταν η εποχή που ήμουνα στην πρώτη θέση των εκλεγμένων στη Β' Περιφέρεια Αθηνών. Είχα διατελέσει υπουργός και είχα, αν θέλετε, μια εξασφαλισμένη καριέρα. Δεν έβαλα ποτέ την καρέκλα σαν διαπραγματευτικό μέσον ή σαν στόχο στη ζωή μου. Συγκρούστηκα τότε και μάλιστα θα σας θυμίσω ότι στην αρχή ήμουν μόνος μου. Όταν δεν ψήφισα την κυβέρνηση του Παπαδήμου δεν υπήρχαν ούτε 5, ούτε 10, ούτε 20, ούτε 21 βουλευτές, όπως προέκυψαν αργότερα. Ήμουν εντελώς μόνος και αποφάσισα να κάνω αυτή την κίνηση, διότι με καμία καρέκλα δεν ανταλλάσσω την αξιοπρέπειά μου και την εντολή που μου έδωσε ο ελληνικός λαός. Εγώ θα περπατάω στον δρόμο χωρίς ασφάλεια. Θα ψωνίζω μόνος μου στην ψαραγορά με τα παιδιά μου και θα κυκλοφορώ και τότε στους Έλληνες στα μάτια. Αν έρθει μια συμφωνία με την οποία δεν συμφωνώ και με την οποία δεν έχουμε πάρει τη λαϊκή εντολή να την ψηφίσουμε, βεβαίως και δεν θα την ψηφίσω. Είναι ξεκάθαρο. Έχει πει πολλές φορές ο Αλέξης Τσίπρας, στο άνθρωπο στη Λεμόντ, ότι κάποιοι ακόμα θέλουν... και αν διαφωνούν και οι ίδιοι ανεξάρτητοι Έλληνες. Ακόμα και αν διαφωνούν οι ίδιοι ανεξάρτητες. Δηλαδή, βλέπετε... Θα προτιμήσω να παραιτηθώ και να φύγω και από την πολιτική εντελώς παρά να ψηφίσω μια συμφωνία με την οποία δεν θα τη συνηθίσει. Να φύγετε και από τους ΑΝΕΛ. Εάν ακόμα και το κόμμα το δικό μου, το κίνημα με το οποίο φτιάξαμε μαζί, συμφωνεί σε μια συμφωνία την οποία εγώ διαφωνώ, θα διαχωρίζω τη θέση μου και θα φύγω από την πολιτική. Συνεχίζω να πιστεύω ότι οι ύπες των αγορών όπως ο Τζορτζ Σόρος έχουν μεγάλο κομμάτι ευθύνης για την σημερινή κατάσταση της Ελλάδος. Εάν υπάρχουν κινήσεις και σήμερα οι οποίες είναι προς εύνοια αυτών που εξαθλίωσαν τη χώρα μου, θα συνεχίσω να τους καταγγέλω. Ακόμα και αν είναι από το ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Από όπου και αν είναι. Κυρίες και κύριοι, θα κλείσω με τα ηχητικά, με τις συνεντεύξεις αποσπάσματα του κυρίου Καμένου στο περιοδικό Κράς. Ο κύριος Καμένος λέει ότι στο θέμα της ονομασίας το όνομα Μακεδονία δεν θα το δεχτούμε. Δεν θα έρθει συμφωνία για το μνημόνιο προς ψήφιση. Δεν θα υποχωρήσουμε, λέει ο κύριος Καμένος. Επίσης έχει ορισμένα ενδιαφέροντα κομμάτια τα οποία θέλω να ακούσετε. Θα σου πω ξεκάθαρα, το θέμα δηλαδή της ονομασίας των Σκοπίων όρο Μακεδονία δεν πρόκειται να δεχτούμε. Ναι. Εκεί είναι ένα θέμα στο οποίο εμείς θέτουμε. Το θέμα το οικονομικό της συμφωνίας είστε ευχαριστημένοι, δηλαδή έχουμε φύγει από το μνημόνιο, διότι εγώ προσθέτω άκουσα ας πούμε και τον κύριο Μαυραγάνη, ο οποίος δήλωσε πως αν έχει η συμφωνία προς ψήφιση και ο ίδιος αλλά και οι άλλοι γενικώς δεν θα το ψηφίσουν. Μα δεν πρόκειται να έρθει η συμφωνία προς ψήφιση. Είναι ξεκάθαρο. Η κυβέρνηση αυτή ανέλαβε και από την πρώτη μέρα που ανέλαβε εφαρμόστηκε ένα καταπληκτικό σχέδιο το οποίο είχαν εκπονήσει από πριν. Και το σχέδιο αυτό είναι να τα αποσταθεροποιήσουν και να την πιέσουν την πρώτη στιγμή. Έκαναν δηλαδή ακριβώς ό,τι έκαναν στους Αναστασιάδες στην Κύπρο. Θεώρησαν ότι θα μας εκβιάσουν κλείνοντας την στρόφικα την ταμιακή και ότι θα αναγκάσουν να υποχωρήσουμε. Δεν θα υποχωρήσουμε. Θα φτάσουμε μέχρι το τέλος στη διαπραγμάτευση, βεβαίως και δεχόμενοι να γίνουν μεταρρυθμίσεις, γιατί αυτό ήταν και στα προγράμματά μας. Γιατί το απαιτεί η χώρα. Βεβαίως και αλλάζοντας μια διεφθαρμένη διοίκηση μέχρι τώρα και το πράττουμε. Βλέπετε στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, εγώ συνάντησα πραγματικά πολύ χειρότερα πράγματα από ό,τι περίμενα να συναντήσω ασχολούμενος με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας εδώ και 22 χρόνια στη Βουλή. Οι συμβάσεις οι οποίες στείλουμε στη δικαιοσύνη και δεν είναι οι μόνες, είναι συμβάσεις οι οποίες δεν είχαν εγκυτικές επιστολές τραπεζών. Υπάρχουν συμβάσεις που έχουν πληρωθεί εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ χωρίς να υπάρχουν τιμολόγια. Υπάρχει σύσταση μεσαζόντων. Ποιες περιόδους? Δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες. Σε όλες τις περιόδους. Υπάρχουν μεσάζοντες για συμβάσεις του 2003, οι οποίοι είδαν σαν εταιρεία μεσάζοντα
το 2010 και αλλάξαν 10 διευθύνσεις. Υπάρχει προμήθεια ποταμόπλοιου. Ποταμόπλοιου. Για ποιο ποτάμι? Γι' αυτό πιθανώς θα γινόταν. Να σας πω μια λεπτομέρεια που νομίζω ότι μπορώ να την πω ξεκάθαρα για το περίφημο ελικόπτερο Nature 90. Ζήτησα να πετάξω για να πάω στην περιοχή των Ιμίων που καταθέσαμε τον Στεφάνη για τους 3 Έλληνες ήρωες, τον Γιαλοψό, τον Καραθανάση και τον Βλαχάκο, και το ελικόπτερο εν συνεχεία όταν πήγαμε στο χωριό του Μπικάκη, του καταδρομέα Μπικάκη στην Κρήτη για να προσγειωθεί, έκανε 22 λεπτά. Είχαν να είμαι και χειριστής ελικόπτερου με πάνω από 700 ώρες. Κατάλαβα ότι πήγε ένα πρόβλημα. Ακούστε λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημα. Στο ελικόπτερο αυτό είχαν βάλει μια κεραία από την κάτω μέρος του ελικοπτέρου που δημιουργούσε πρόβλημα στην προσγείωση. Όταν τους ρώτησα αυτή η κεραία τι σκοπό έχει και πού συνδέεται, η απάντηση ήταν δεν συνδέεται πουθενά η κεραία. Δεκάδες εκατομμύρια η κεραία. Βάλαν μια κεραία η οποία δεν συνδέεται πουθενά. Για ένα σύστημα που δεν υπήρχε. Το ελικόπτερο αυτό ήταν ένα από τα 20 ελικόπτερα που παραγγέλθησαν, ένα από τα 11 που παρελήφθησαν και με το προσγειωθήκαμε στην Τρίτη και έβγαλε βλάβη. Από τα 11 ελικόπτερα, τα καινούργια που παραλάβανε, πετάνε μόνο τα 2. Θέλω να ξέρετε ότι εγώ το επεδίωξα. Ο Κώστας Καραμανλής να είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είπατε δηλαδή στον Τσίπρα το προτείνατε. Και του ζητήθηκε. Και πράγματι θα ήταν μια εξαιρετική λύση. Όπως εξαιρετική λύση. Όταν λέτε του ζητήθηκε, τι εννοείτε? Του ζήτησαμε να είναι υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και ο κύριος. Πότε έγινε αυτό? Επανειλημμένος έγινε αυτό. Αλλά ο πρώην Πρωθυπουργός είχε δηλώσει ότι θα δεχόταν μια τέτοια πρόταση μόνο αν αλλάζαν οι αρμοδιότητες. Ναι, αυτό πότε είναι. Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το λέω. Αυτό έγινε σε αυτή τη διαδικασία αυτή τη συζήτηση πριν πάμε στην απόφαση του Παυλόπουλου. Ναι, πριν. Ήταν η πιο δύσκολη βραδιά της ζωής μου και πιστεύω και της δικής του. Ήμασταν έτοιμοι να δώσουμε την ελληνική πρόταση απέναντι στην πρόταση Juncker. Η πρόταση Juncker, όπως θυμάστε, είχε απορρευθεί από την συντηρητική πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Η ελληνική πρόταση ήταν μια πρόταση η οποία ήταν λογική, αποδεκτή και πραγματοποιήσιμη. Φίλες και φίλοι, κάνει λίγο κρύο εδώ στην Αστόρια, αλλά η καρδιά μου είναι πολύ ζεστή. Η ομιλία μου ατάκτως ερημένη θα έλεγα, ατάκτως ερημένα σας τα λέω, αλλά νομίζω ότι έχει μια αλληλουχία όσον αφορά το τι γίνεται κάτω και το τι μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Η επιστολική ψήφος είναι ένα θέμα το οποίο εγώ θα το κάνω πρώτο στις εκπομπές μου. Εφ' εξής, το κουβέντιαζα και με τα μέλη εδώ. Η εκπομπή ηχογραφείται για σας. Καλημέρα στους Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Είστε βέβαιοι ότι πίνετε καθαρό νερό? Ανοίγετε τη βρύση στο σπίτι, τρέχει νεράκι, βάζετε το ποτηράκι, πίνετε νεράκι. Πόσο βέβαιος είσαι εσύ που με βλέπεις ή εσείς κυρία μου ότι το νερό είναι καθαρό, περνώντας από όλες τις σωληνώσεις που μπορεί να έχουν οξυδώσεις ή σε μια περιοχή που δεν είστε και πολύ βέβαιοι ότι το νερό φιλτράρεται καλώς. Στην Ελλάδα ζούμε έτσι σε μια περιοχή όπου συμβαίνουν διάφορα. Εγώ λοιπόν έχω κοντά σας σήμερα το φίλο μου, το ξέρω πάρα πολλά χρόνια, τον κύριο Κώστα Αθανασίου, τον έχω εδώ. Camelot, Imperial, Camelot. Το βλέπετε? Φίλτρο για νεράκι καθαρό, εγγυημένο. Τουλάχιστον ξέρεις ότι περνώντας από αυτό το φίλτρο μειώνεται, ελαχιστοποιείται, εξουδετερώνεται ο κίνδυνος να πιεις οξυδώσεις και άλλα πράγματα που θα σε μολύνουν. Ο λόγος στο φίλο μου, εδώ. Όπως γνωρίζουμε υπάρχουν πάνω από 80.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις. Δεν τα λέμε εμείς, αλλά τα λένε πλέον οι επιστήμονες, είναι γραμμένα στην Εθνική Ακαδημία Επιστημόνων της Αμερικής, φίλες και φίλοι.
Εάν γυρίσουμε να δούμε τα τελευταία 70 χρόνια, οι γεωργοί ρίχνουν αλόγιστα λιπάσματα, ρίχνουν φυτοφάρμακα. Αυξήθηκε η βιομηχανία και όλα τα απόβλητα που πάνε καταλήγουν μέσα σε αυτό το νεράκι. Εάν γυρίσουμε να δούμε το 80% των φαρμάκων που παίρνει ο άνθρωπος αλλά και τα ζώα, στο τέλος καταλήγουν μέσα σε αυτό το νερό. Δεν είναι μόνο αυτόν εδώ. Θα δούμε ότι υπάρχουν και ίνες αμοιάντου από τις σωληνώσεις, τις οποίες έρχεται ακριβώς και πηγαίνει πλέον σε ένα υδραγωγείο. Αλλά για να έρθει από το υδραγωγείο μέχρι το σπίτι μας, καταλαβαίνετε τι σωληνώσεις υπάρχουν. Γι' αυτό βλέπουμε υπάρχει και μόλιβδο στο νερό μας και 1002 άλλα. Άρα όλα αυτά, εάν γυρίσουμε να πάρουμε μόνο τα φυτοφάρμακα, ένα παράδειγμα, αρκούν μερικά μέρη στο 3 εκατομμύριο για να δημιουργήσουν πολλά προβλήματα στην υγεία μας. Το χλώριο, το οποίο βάζει η πολιτεία για να μας προστατεύσει. Πράγματι πρέπει να είναι μέσα το χλώριο στο νερό μας, για να μην αναπτύσσονται παθογόνοι μικροοργανισμοί. Αλλά τι συμβαίνει όμως με το χλώριο? Θα δούμε ότι δημιουργούνται πολύ επικίνδυνες χημικές ενώσεις, γι' αυτό πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε αποχλωρίωση. Τι λένε οι επιστήμονες για το χλώριο? Καταστρέφει τα νεφρά μας, καταστρέφει το σηκώτη μας, καταστρέφει, δημιουργεί την επάρατο, την καρδιά μας, καταστρέφει και όχι μόνον. Άρα πρέπει να το αφαιρέσουμε. Και δεν πρέπει να αφαιρέσουμε μόνο αυτά. Πρέπει να τα αφαιρέσουμε όλα αυτά, διότι σκεφτείτε ένα κοκτέιλ τα οποία υπάρχουν μέσα στο νερό. Θα μου πει κάποιος είναι μικροποσότητες, είναι κάτω από επιτρεπτά όρια. Τι σημαίνει επιτρεπτά όρια? Τι λένε οι επιστήμονες? Ότι και εκείνα, λόγω του ότι δεν τα αποβάλλει ο οργανισμός μας, σιγά σιγά μία μικροποσότητα αύριο γίνεται πολύ μεγάλη. Είναι όπως λέγαμε, φασούλι γεμίζει το σακούλι, το ίδιο και εδώ. Μικρή ποσότητα φτάνει στο σημείο να δημιουργήσει μια μεγάλη ασθένεια. Γι' αυτό χρειαζόμαστε όλοι ένα καλό σύστημα που σίγουρα 100% να μας αφαιρά όλα αυτά τα δηλητήρια, όλα αυτά τα επικίνδυνα τα οποία υπάρχουν στο νερό μας και βέβαια και αν υπάρχουν περιοχές που υπάρχουν παθογόνοι μικροοργανισμοί να τους αφαιρεί. Αυτό είναι το σύστημα το οποίο είναι το Imperial Plus, το οποίο φτιάξαν οι Αμερικάνοι, φίλες και φίλοι. Είναι η τελευταία γενιά των Imperial που δημιούργησε ακριβώς η Camelot. Είναι από ανοξίδο του ατσάλι, το βλέπουμε ότι είναι εξ ολοκλήρου από ανοξίδο του ατσάλι και εσωτερικά μέσα έχει 3 ειδικά φίλτρα. Ή βλέπουμε ότι υπάρχουν 0,3 μάικρον που η τιμή είναι μόνο 119 ευρώ που θα πληρώσει κάποιος. Βεβαίως το σύστημα αυτό εδώ κοστίζει 1.560 ευρώ. Τόσο το αγοράζει ο Αμερικάνος ή ο Γερμανός ή ο Αυστραλός ή ο Καναδός. Εμείς όμως στην Κύπρο και Ελλάδα το δίνουμε εντελώς δωρεάν για όσα χρόνια επιθυμεί ο πελάτης και αγοράζει μόνο το εσωτερικό φίλτρο. Μία φορά το χρόνο. Δεν έχει να δώσει τίποτε άλλο. Βέβαια, αν θέλει τεχνολογία 0,2 μάικρον, δηλαδή η πόρη που περνάει το νερό για να φιλτραριστεί είναι 0,2 μάικρον, θα πληρώσει μόνο 159. Και αν εις περίπτωση θέλει 0,1 μάικρον, θα πληρώσει μόνο 190 ευρώ. Για να γυρίσουμε να δούμε όμως εδώ λίγο πώς είναι ένα φίλτρο και πώς καταντάει μετά. Δέστε ακριβώς αυτά τα 2 φίλτρα, φίλες και φίλοι. Έτσι είναι στην αρχή. Ποιος αφελής θα ισχυριστεί ότι το νερό της βρύσης μπορούμε να το πίνουμε ως έχει? Όλα αυτά θα τα πάρουμε μέσα μας και θα αναγκαστούν τα νεφρά μας να κάνουν τη δουλειά που κάνει το Imperial και βέβαια για πόσον καιρό. Γι' αυτό σήμερα υπάρχουν τόσοι νεφροπαθείς. Δέστε όμως ποια είναι η διαφορά. Όταν εξωτερικά, φίλες και φίλοι, το βλέπουμε εδώ πώς είναι. Για λίγο πιο πάνω η κάμερα, αν έχετε την καλοσύνη εδώ να το δείξουμε, πώς είναι, από πού έρχεται το νερό και φεύγει. Από εδώ βγαίνει, φίλες και φίλοι. Και αν γυρίσουμε να δούμε ακόμη εδώ, λίγο το φίλτρο εδώ, αν έχουμε λίγο την καλοσύνη, βλέπουμε εξωτερικά πόσα φύλλα υπάρχουν και από εδώ περνάει, φιλτράρεται. Στο τέλος υπάρχει ο ενεργός φαρμακευτικός άνθρακας που είναι 800 γραμμάρια, η ανώτερη ποιότητα που υπάρχει. Και στο τέλος από πού βγαίνει το νερό, δέστε εσωτερικά, φίλες και φίλοι, το νερό είναι όλο καθαρό, πεντακάθαρο, λευκό. Από εκεί βγαίνει το νερό. Γι' αυτό προκαλώ οποιονδήποτε. Όποιος πιστεύει ότι μπορεί να κάνει νερό ή να φιλτράρει νερό όπως είναι το Imperial, τον καλό δωρεάν να κάνουμε μια διαφήμιση μαζί. Γιατί εδώ είναι 800 γραμμάρια ο ενεργός φαρμακευτικός άνθρακας. Εν αντιθέσει με ό,τι διαφημίζεται αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά, το οποίο είναι 30 γραμμάρια, το πολύ 80 ή 100 γραμμάρια. Τα 100 γραμμάρια
με 800 γραμμάρια που είναι η ανώτερη ποιότητα, γιατί να έχετε υπόψη σας, ο ενεργός φαρμακευτικός άνθρακας έχει διαφαθμίσεις. Όπως ο χρυσός είναι 9, ένα παράδειγμα καράτια, με 24 είναι και εδώ το ίδιο. Εδώ είναι ανώτερη βαθμίδα, η ανώτερη βαθμίδα ακριβώς και γι' αυτό. Εμείς καθαρίζουμε πάνω από 10.000 λίτρα νερό τον χρόνο. Εγγυόμαστε και το τελευταίο ποτήρι, το οποίο θα πάρουμε να πιούμε και θα το εξετάσουμε, να είναι όπως το πρώτο ποτήρι, φίλες και φίλοι. Και αυτό είναι με αποδείξεις, με εξετάσεις. Ας έρθει κάποιος στους 2 μήνες, ένα παράδειγμα, ή ακόμα δέχομαι εγώ αυτό το οποίο πετάμε το φίλτρο, το πετάμε, να πάρουμε νερό και να πάρουμε και από όλα τα άλλα φίλτρα τα οποία κυκλοφορούν. Και θα δείτε κατευθείαν ότι θα είναι ανώτερη ακόμη ποιότητα και από αυτό εμείς το φίλτρο το οποίο πετάμε. Βέβαια, θα γυρίσουμε να κάνουμε ένα πείραμα εδώ, ένα παράδειγμα. Μιλάμε ότι πρέπει το νερό μας να έχει τα μεταλλικά άλατα. Εδώ υπάρχει ένα πεσταγμένο νερό και ένα νερό το οποίο βγήκε από το φίλτρο. Εάν γυρίσω να βάλω το στυλό μέσα εδώ, το οποίο είναι απιονισμένο το νερό, βλέπετε ότι δεν ανάβει κανένα λαμπάκι. Εάν έρθω τώρα και βάλω, όπως βλέπετε, μέσα στο Imperial που έχει τα μεταλλικά άλατα, βλέπετε ότι ανάβει. Διότι είναι ζωντανό νερό, φίλες και φίλοι. Αυτό πρέπει να το προσέξουμε. Και ένα νερό για να είναι ζωντανό πρέπει να έχει τα μεταλλικά άλατα και να είναι μέσα, να έχει οξυγόνο, να είναι καθαρό και να είναι υγιεινό. Εν αντιθέσει με οποιονδήποτε φιαλωμένο νερό, το οποίο 1002 γραφτήκανε και είπανε τελευταίως. Ένα μπουκάλι με τις τελευταίες έρευνες στην Αμερική βρήκανε ότι έχει πάνω από 10.000 ίνες μικροπλαστικού. Άρα καταλαβαίνετε όλα αυτά να τα παίρνουμε μέσα μας το τι γίνεται. Αλλά και η τελευταία έρευνα η οποία έχει γίνει από την Αυστρία, από επίσημο κράτος, βρήκανε μέσα ακριβώς στον άνθρωπο ότι στα περιτώματά του ότι υπάρχουν σωρίαν πλαστικών, φίλες και φίλοι. Άρα από όλους που έχουν πάρει δείγματα από 10 χώρες βρήκανε σε όλους ανεξαιρέτως μέσα στα περιτώματα να έχουν πλαστικό. Αυτό πρέπει να προσέξουμε όλοι, φίλες και φίλοι. Να έχουμε ένα καλό σύστημα που σίγουρα 100% να μας δώσει καθαρό και υγιεινό νερό. Ας έρθουμε όμως στο νερό της βρύσης, γιατί τρέχει ο χρόνος. Εδώ είναι ένα νερό από το Imperial. Εδώ θα βάλω λίγο νερό από αυτό το οποίο φιλτράραμε. Είναι της βρύσης. Εάν έρθω και βάλω λίγο ανιχνευτή χλωρίου, βλέπω 2 σταγόνες εδώ, βάζω 2 σταγόνες εδώ, βλέπω με κατευθείαν ότι έχει αλλάξει το χρώμα στο νερό της βρύσης. Τι σημαίνει? Ότι έχει μέσα χλώριο. Αυτό πίνετε, φίλες και φίλοι, όταν πίνετε νερό της βρύσης. Αυτό εδώ. Και αν πάτε να πίνετε τρόφιμα, θα δούμε κατευθείαν ότι όλο το χλώριο φεύγει και πάει πάνω στα τρόφιμά μας. Δηλαδή θα γίνει αυτό εδώ το οποίο θα κάνω τώρα. Για δέστε λίγο. Έχει εξαφανιστεί το χλώριο. Πού πήγαινε? Πάνω στο τρόφιμό μου. Η κρέας, η ψάρι, η κοτόπουλο να ήταν εδώ η φρούτο, το ίδιο θα γινόταν. Και γι' αυτό σκεφτείτε πόσο χλώριο παίρνουμε καθημερινώς μέσα μας, μια με το νερό που πίνουμε, μια που μαγειρεύουμε και όχι μόνο. Και θέλω να έρθω ακόμη λίγο να κάνουμε ακόμη ένα πείραμα. Εάν γυρίσω να βάλω ένα παράδειγμα, 2 ποτήρια νερό της βρύσης, εάν γυρίσω λίγο να πλύνω τα δάχτυλά μου. Αυτό κάνουμε όλοι μέσα στα σπίτια. Έτσι δεν κάνετε? Δηλαδή κάτω από τη βρύση γυρνάμε, παίρνουμε το σαπουνάκι και πλενόμαστε. Για να δούμε όμως αλήθεια τι κάνουμε. Γυρνάμε και αν βάλω λίγο ανιχνευτή χλωρίου, σε αυτό εδώ, βλέπουμε κατευθείαν ότι άλλαξε το χρώμα. Εάν γυρίσω να βάλω εδώ, βλέπετε όλο το χλώριο, ότι το απορρόφησε κατευθείαν το δέρμα μου και πήγε μέσα. Αυτό κάνουμε, παιδιά. Αυτό κάνουμε, φίλες και φίλοι. Αυτό δίνουμε στα παιδιά μας. Με αυτό κάνουμε μπάνιο. Μετά διαρωτόμαστε γιατί έχουμε τόσα δερματικά προβλήματα. Και βέβαια, γι' αυτόν υπάρχει η Camelot. Έχουμε το τέλειο σύστημα μικρό στην μπαταρία του για ένα ολόκληρο χρόνο. Με 59 ευρώ ακριβώς, αυτό κοστίζει 350 ευρώ. Τόσο το αγοράζουν οι ξένοι. Εμείς το νοικιάζουμε ακριβώς, το δίνουμε μόνο με 59 ευρώ. Στην πρώτη χρονιά, τη δεύτερη χρονιά 49 ευρώ και θα έχετε για ένα ολόκληρο χρόνο για όλη την οικογένεια να κάνετε μπάνιο. Θα μου πει κάποιο προηγουμένως μας είπατε για τα εμφιαλωμένα νερά.
Τι θα κάνουμε όταν πηγαίνουμε έξω? Ένα παράδειγμα. Έχουμε ακριβώς την τέλεια λύση. Έχουμε το μπουκαλάκι αυτό εδώ, το οποίο μπορούμε να πάρουμε νερό από οπουδήποτε και αν βρούμε. Ή από τη βρύση, ή ακόμη και από ένα ποτάμι, ή από το δρόμο ακόμη. Όταν βρέχει, υπάρχει το ειδικό φίλτρο, είναι για έκτακτες ανάγκες. Το κλείνω και ξεκινάω, πίνω με αυτόν τον τρόπο και την ίδια ώρα φιλτράρεται. Έτσι θα έχω καθαρό και υγιεινό νερό ανά πάσα στιγμή όταν φεύγω στο εξωτερικό ή πηγαίνω σε ένα ξενοδοχείο. Σκεφτείτε πόσα ξοδεύομαι για εμφιαλωμένα νερά και τι μας προσφέρουν. Ενώ εδώ θα έχουμε σίγουρα την λύση να έχουμε καθαρό και υγιεινό νερό όπου και να πάμε. Άρα καταλαβαίνετε φίλες και φίλοι, εάν έχω όπου πάω ή θα πάρω μαζί μου, έχουμε ειδικό θέρμο που 1-2 λίτρα να το γεμίσετε, να το πάρετε στη δουλειά σας, να έχετε από το Imperial Plus φίλες και φίλοι και να είστε σίγουροι ότι την ημέρα σας θα πιείτε τα 2 λίτρα νερό. Διότι τόσα πρέπει να πίνουμε κατευθείαν. Δηλαδή, αν εις περίπτωση ένα παράδειγμα, λέμε οι περισσότεροι πόσο νερό πίνουμε, αν διερωτηθούμε, πίνουμε 1 και 2 ποτήρια. Ενώ εδώ πρέπει για να είμαστε καλά, να είμαστε υγιείς, τουλάχιστον να πίνουμε 2 λίτρα νερό. Αγαπητέ κύριε Αθανασίου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ που με καλέσατε. Προσέξτε, καθαρό νερό στα σπίτια. Πάω σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά πάλι μαζί. Προσοχή, εσείς οι διαβητικοί που είστε ομοιοπαθείς μου, διαβητικοί τύπου Β, που κάνετε ινσουλίνη ή παίρνετε χάπια ή κάνετε κάποια δίαιτα. Προσοχή, αν πέσετε με φόρα στο φαγητό, σίγουρα θα ανεβάσετε τη γλυκοζιωμένη. Σίγουρα ο μετρητής θα δείξει πάνω από 2 και θα στουμπώσετε. Και μετά θα χρειαστείτε ένα μεγάλο διάστημα, 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες για να μπορέσετε πάλι να ρυθμίσετε το ζάχαρό σας. Προσέξτε, γιατί και εγώ δεν μπορώ να κάνω το δάσκαλε που δίδασκες, αλλά δεν κρατούσες τίποτα από όσα δίδασκες. Και εγώ ξεφεύγω που και που. Είναι αλήθεια. Και εγώ χτυπάω κάποιο γλυκό τα βράδια. Ειδικά όταν βλέπω τηλεόραση, όταν βλέπω κάποιο έργο. Και εγώ κάποια στιγμή θέλω ένα παϊδάκι. Θέλω πατάτες του φούρνου. Αλλά προσπαθώ και κάνω και ινσουλίνη. Γι' αυτό κυρίες και κύριοι, πρέπει όσοι είστε διαβητικοί, αυτές τις μέρες να έχετε ένα συγκρατημό. Δηλαδή, πάτε να φάτε ένα πιάτο φαγητό. Καλό, με πατατούλες. Αλλά όχι να διπλώνουν τα γλυκά μετά. Και θα πίνετε αλόι βέρα, κρεταλόι, κρητικής παραγωγής. Θα πίνετε γιατί αναχαιτίζει τις φλεγμονές. Το ζάχαρο πάει παρέα με τις φλεγμονές. Το ζάχαρο ανοίγει κερκόπορτες στον οργανισμό μας. Και παθαίνουμε εύκολα φλεγμονές. Στα νεφρά, στο ουροποιητικό, ουρολιμόξεις. Παθαίνουμε διάφορες. Επίσης πρέπει να προσέχουμε τα πόδια μας. Πολύ εύκολα από μια πληγή μπορεί να χάσεις πόδι. Μπορεί να ακροτηριαστείς. Πρέπει να τα απολυμμένουμε τακτικότατα τα πόδια μας. Να κοιτάμε μην έχουν κανένα τραυματισμό. Από το παπούτσι, από την κάλτσα. Μήπως από καμιά φουσκαλίτσα εξαιτίας της τριβής των δακτύλων. Έχει ανοίξει το δέρμα και έχει κάνει πληγούλα. Δεν τα αφήνουμε. Η καθαριότητα είναι η πρώτη φροντίδα μας. Και πίνουμε αντιφλεγμονώδη. Συμπληρώματα. Αλόι βέρα. 2-11-180-85. Η μία είναι σκέτη. Αυτή πίνω εγώ. Μία κουταλιά κάθε πρωί αραιωμένη. Γιατί πολλοί οργανισμοί, το πεπτικό τους δεν δέχεται 3 κουταλιές την ημέρα. Σου δημιουργεί μια ευκινησία του εντέρου μεγαλύτερη η αλόη. Μία κουταλιά είναι ό,τι πρέπει. Ό,τι πρέπει από αυτό εδώ.
είναι αντιφλεγμονώδες. Επίσης, μιξαρισμένη με κουρκουμίνη. Πολύ καλή. Γιατί είναι μπαχαρικό της μακροζωίας. Αντιφλεγμονώδες και αυτό. Και το τρίτο μπουκάλι είναι με ρόδι. Είναι αντιοξυδωτικό. Κάνει καλό στην καρδιά, κυνηγάει τις ελεύθερες ρίζες. Τις εξουδετερώνει. Οι ελεύθερες ρίζες, όπως έχετε διαβάσει, είναι υπεύθυνες για πολλές νεοπλασίες. Έτσι λέει. Έτσι λέει η επιστήμη, η έρευνα. 2-11-180-85. Όσοι θέλετε να μην έχετε έξοδα για θέρμανση. Για την ακρίβεια, γιατί πάντα υπάρχουν έξοδα. Όσοι θέλετε να δίνετε ελάχιστα χρήματα για θέρμανση. Θα αγοράσετε την Κουμτέλ. Είναι μια σόμπα που πραγματικά όχι μόνο ζεσταίνει ένα χώρο 150 τετραγωνικών, τουλάχιστον, και τον ζεσταίνει δυνατά, αλλά στραγγίζει και την υγρασία. Κάνει καλό στην υγεία. 2-11-180-85. Κουμτέλ. Μόνο με 69 ευρώ και η παραγωγή, αν θέλετε, οι εμπορευόμενοι αυτή τη σόμπα, σας δίνουν και μία μικρή δώρο, την κουμτελίτσα, η οποία είναι μια σομπίτσα ενισχυτική, αν θέλετε, της θέρμανσης στο σπίτι σας. Πρέπει να σας πω ότι μόνο με 69 ευρώ δεν παίρνεις εύκολα τέτοια καλή σόμπα. Έχει χρονοδιακόπτη, τα βλέπετε, δηλαδή μπορείς να κοιμηθείς και να τη βάλεις να δουλεύει για 2 ώρες. Μπορεί να τη βάλεις να δουλεύει για 1 ώρα. Να σου ζεστάνει καλά το χώρο σου, χωρίς να ξοδεύεις περισσότερα σε ρεύμα. Επίσης, το κυριότερο απ' όλα, ένας πέφτει επάνω της, κατά λάθος, την ανατρέπει. Πάει το βράδυ προς την κουζίνα, αλλάζει δωμάτιο, την έχετε κάπου, πέφτει επάνω της και πέφτει κάτω. Έχει διακόπτη ασφαλείας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για το σπίτι σας, για την ασφάλειά σας. Γιατί ξέρετε πόσα ατυχήματα γίνονται όταν ανατραπεί μια σόμπα. Οποιαδήποτε σόμπα. Κουμτέλ λοιπόν, μου λένε όσοι την έχουν. Μου λένε, επαναλαμβάνω, όσοι την έχουν, ότι είναι μια πολύ καλή σόμπα που ζεσταίνει δυνατά. 2-11-180-85. Η εκπομπή ηχογραφείται για σας. Καλημέρα στους Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Εδώ λοιπόν, φίλες και φίλοι, στον Ελλάς FM, εδώ στο ραδιόφωνο της Ομογένειας, βγήκε ο κόσμος για ένα εθνικό θέμα. Γιατί είμαι σίγουρος ότι η κυβέρνηση δεν το υπολόγισε αυτό. Και είδαμε τον κόσμο με τα συλλαλητήρια, είδαμε τον κόσμο ακόμα και τώρα να αντιδρά. Αυτό ήταν μια έκπληξη για κάποιους άλλους όχι. Όχι για μένα. Εγώ ήξερα από την πρώτη στιγμή, όταν προκηρύχθηκε το συλλαλητήριο στη Θεσσαλονίκη, το πρώτο για το μακεδονικό, ήξερα από τις πρώτες 2 εκπομπές, από τα μηνύματα που έπαιρνα, κάτω στον Πειραιά στα παραπολιτικά FM, ότι πρόκειται να γίνει σεισμός στη Θεσσαλονίκη. Και πράγματι, επειδή βρέθηκα και στα 2 συλλαλητήρια, στη Θεσσαλονίκη όταν πήγα, πραγματικά ήταν κάτι το ανεπανάληπτο. Να έχει μποϊκοταριστεί, να έχουν σαμποτάρει στην κυριολεξία τα μέσα ενημέρωση στην Ελλάδα την κινητοποίηση εκατοντάδων χιλιάδων Ελλήνων, Μακεδόνων και άλλων, ακόμα και από την Κρήτη, να έχουν σαμποτάρει πλήρως οποιαδήποτε γνωστοποίηση ή κοινοποίηση για το συλλαλητήριο της Θεσσαλονίκης και να είναι εκεί στο Λευκό Πύργο 500.000 άνθρωποι. Ήμουνα στην πλατεία Αριστοτέλου στη γωνία αριστερά, ακριβώς εκεί που είναι ο δρόμος της παραλίας, και έβλεπα να περνάνε κατά κύματα εγενέ πάσε. Δηλαδή όλοι οι Έλληνες από όλη την Ελλάδα. Ομάδες Ελλήνων από όλη την Ελλάδα. Φασίστες και ακροδεξιοί φαντάζομαι. Λοιπόν, φασίστες και ακροδεξιοί. Και να πω και κάτι.
Στην Ελλάδα, και το είπε σε μια συνέντευξή του στο Κράσ που κυκλοφορεί αυτές τις μέρες ο Φράγκος ο Φραγκούλης ο στρατηγός, όποιος λέει ότι είναι πατριώτης, ότι αγαπάει την πατρίδα, την ιερή γη μας όπως τη λέω εγώ, την κοιτίδα του πολιτισμού, τη ρίζα μας, όποιος λέει επίσης ότι είναι χριστιανός, προς Θεού μην μπει στην Ελλάδα ότι είσαι χριστιανός ορθόδοξος. Αν αυτό συνδυαστεί, μιξαριστεί με το γεγονός ότι υποστηρίζεις ότι είσαι και πατριώτης και αγαπάς την πατρίδα, τότε είσαι γραφικός και κυρίως είσαι φασίστας. Είσαι φασίστας. Αυτό που βλέπω εγώ εδώ στην Αμερική, κάθε σπίτι, βγήκα και πήγα στην Ουάσιγκτον με αυτοκίνητο. Κατά μήκος της διαδρομής είδα σε σπίτια, σε κτίρια παντού αμερικανικές σημαίες. Κατά μήκος. Σε πόλεις και μπλοκ κατοικιών που θεωρούνται περιφερειακά, επαρχιακά. Όλοι είχαν αμερικάνικες σημαίες. Αυτοί είναι όλοι φασίστες. Παντού όπου πήγα στην Αμερική έμπαινα μέσα στα αυτοκίνητα. Οι ταξιτζίδες, πολλοί από τους ταξιτζίδες έχουν μικρή αμερικάνικη σημαία μπροστά στο καντράν. Μπροστά, εκεί που είναι το καντράν τους έχουν μικρή αμερικάνικη σημαία. Είναι φασίστες όλοι αυτοί. Εμείς στην Ελλάδα, όποιος πει ότι αγαπάει την Ελλάδα, όποιος μιλήσει για εθνικά θέματα, όποιος πει ή φέρει αντίρρηση ότι δεν χειριζόμαστε καλά ως κυβέρνηση, ως κράτος, μια υπόθεση εθνική, αμέσως κηρύσσεται γραφικός, εξτρεμιστής, χρυσαυγίτης, ακροδεξιός. Μα για το όνομα του Θεού. Αν είχαν βγει τόσα εκατομμύρια που βγήκαν στα συλλαλητήρια και ήταν χρυσαυγίτες, η Χρυσή Αυγή θα έπαιρνε στην Ελλάδα 55-65%. Και καλά δεν βλέπουν τις μετρήσεις. Δεν βλέπουν ότι αυτή η κυβέρνηση έχει το 85 με 90%, 85% απέναντί της σε όλα τα θέματα διακυβέρνησης. Στο Μακεδονικό, Συμφωνία της Λίμνης, παντού. Σε όλα τα θέματα το κοινό είναι απέναντί της 85%. Δηλαδή εκπροσωπεί ισχνότατη μειοψηφία και θέλει να παίρνει αποφάσεις επειδή έχει τα 151 κουκιά στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, τις ψήφους, για θέματα που αφορούν τις επόμενες γενιές. Ο κύριος Τσίπρας και οι υπόλοιποι του πολιτικού προσωπικού της χώρας θα είναι ανύπαρκτοι στη μνήμη των Ελλήνων όταν θα έρθουν οι παρενέργειες, οι συνέπειες. Κύριε Τράγκα, δεν θα έχουν φύγει και αγαπητέ κύριε Φιλιππίδη, οι επόμενες γενιές θα εισπράττουν τις συνέπειες των πράξεών τους. Αυτή η δημοκρατία δεν μπορεί όμως να έχει έναν θεματοφύλακα αυτού του μέλλοντος. Γιατί βλέπουμε ότι, όπως λέτε πολύ σωστά, κάποιοι οι οποίοι έχουν μια ισχνότατη πλειοψηφία, αν την έχουν, αυτή τη στιγμή στη Βουλή, αυτή τη στιγμή αποφασίζουν, μάλλον προσβάλλουν τη μνήμη των νεκρών, αυτών που έχυσαν το αίμα τους για τη Μακεδονία, και την ίδια στιγμή υποθηκεύουν και καταστρέφουν το μέλλον των επομένων γενεών. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να σταματήσει αυτό. Η Ελλάδα έχει ακόμα δημοκρατία. Δημοκρατία σε έκπτωση. Γιατί δεν μπορεί να λες ότι είσαι δημοκρατική χώρα όταν εφαρμόζεις εισαγόμενη νομοθεσία. Δεν μπορεί να λες ότι έχεις κοινοβουλευτικό καθεστώς και βουλή ελεύθερη να αποφασίζει με εκπροσώπους σου όταν έχεις εισαγόμενη νομοθεσία από το εξωτερικό, από τις Βρυξέλλες, που πρέπει να εφαρμόσεις. Και όταν για να περάσεις οποιοδήποτε νομοσχέδιο θέλεις έγκριση των δανειστών. Άρα δεν έχεις δημοκρατία. Και δεν έχεις επίσης ελευθερία εκτελεστικής εξουσίας. Δεν είναι ελεύθερη η εκτελεστική εξουσία σου. Πρέπει να πάρει έγκριση για ό,τι θέλει να κάνει. Αυτό όμως σημαίνει ότι έχεις ένα υπάκουο πολιτικό προσωπικό στα κελεύσματα των ξένων δυνάμεων κατοχής. Αυτό πρέπει να αναρωτηθεί κάθε Έλληνας τι σημαίνει για το μέλλον του σήμερα και για το μέλλον των παιδιών του και των εγγονών του. Βαριά έκφραση που χρησιμοποιείται, ξένες δυνάμεις κατοχής. Ξένες δυνάμεις κατοχής, και λέω δυνάμεις κατοχής γιατί αυτά που υπέστη η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια και τα έλεγα από την πρώτη μέρα ότι θα συμβούν, και δεν παριστάνω τον προφήτη στο μικρόφωνο του Ελλάς FM, αλλά όσα είπα στον Άλτερ την πρώτη μέρα εισαγωγής του μνημονίου επαληθεύτηκαν κατά κεραία. Η Ελλάδα έχει χάσει την κυριαρχία της, την εθνική κυριαρχία της. Κατ' εφημισμόν είναι κυρίαρχο κράτος.
διότι είναι υποχρεωμένη έως και σήμερα που λέει ότι δραπέτευσε από τα μνημόνια να ρωτάει τις Βρυξέλλες για οτιδήποτε θέλει να κάνει για την κοινωνία και το λαό της. Και επίσης έχουμε ένα πολιτικό προσωπικό, αγαπητέ κύριε Φιλιππίδη, που όπως σας είπα προηγουμένως αλληλοσυμπλέκεται καθημερινά και λέει και ανόητα πράγματα. Λέει, θα έλεγα, ανοησίες καθημερινά. Δηλαδή τσακώνεται στα τηλεοπτικά πάνελ, πράγμα το οποίο δεν παράγει τίποτα ουσιαστικό για το μέσο πολίτη. Επίσης συμπλέκεται στη Βουλή φραστικά, χωρίς αυτό να σημαίνει τίποτα για το μέσο πολίτη. Ο μέσος πολίτης σήμερα θέλει δουλειά. Δουλειές δεν υπάρχουν. Έχει 1 εκατομμύριο ανέργους. Ο μέσος πολίτης σήμερα θέλει βελτίωση του βιωτικού επίπεδου. Πέσαν όλα. Μισθοί, συντάξεις, τα πάντα. Κοπήκαν αλλεπάλληλες φορές. Αν θυμάμαι καλά, με βάση αυτά που ακούω, 27 φορές κοπήκαν οι συντάξεις. Τώρα δεν κοπήκανε, γιατί η κυβέρνηση Τσίπρα πήρε δώρο έναντι της Μακεδονίας, πήρε δώρο την προσωρινή, κατά τη γνώμη μου, μη μείωση των συντάξεων. Μη μείωση. Και προσωρινή. Κατά τη γνώμη μου ναι. Γιατί το μνημόνιο είναι ένα Ευαγγέλιο, στο οποίο οι σελίδες του υλοποιούνται μία προς μία. Κάποια στιγμή κάνει λίγο πίσω, καθυστερεί η υλοποίηση μιας σελίδας, ενός κεφαλαίου, μιας περίφημης μεταρρύθμισης όπως μάθαμε να τις λέμε στην Ελλάδα, αλλά αμέσως μετά, κύριε Φιλιππίδη, έρχεται η υλοποίηση. Είτε από αυτή την κυβέρνηση, είτε αργότερα, δεν ξέρω. Πάντως, αυτή την ώρα ο κύριος Τσίπρας, κατά τη γνώμη μου, είναι καταστροφικός. Και είναι καταστροφικός και δεν μπορεί να το ξεπεράσει αυτό λέγοντας παρέλαβα καμένη γη, γιατί παρέλαβε καμένη γη με 1000 υποσχέσεις. Παρέλαβε καμένη γη και πήρε την εξουσία τα τελευταία 4 χρόνια λέγοντας καθημερινά πράγματα τα οποία διαψεύδονταν, να μην σας πω την επόμενη μέρα, τα έλεγε το πρωί και διαψεύδονταν το μεσημέρι ή το βράδυ. Δηλαδή έδωσε ένα χήμαρο ψεμάτων στους Έλληνες. Και αυτό ο Έλληνας το κατάλαβε. Εσείς πιστέψατε σε κάποιο σημείο. Βεβαίως, και τον υποστήριξα. Ναι. Για την ακρίβεια, βέβαια. Μα το έχω πει σε δεκάδες εκπομπές μου. Εγώ τον υποστήριξα. Το συνάντησα μάλιστα 3 φορές. Την πρώτη φορά μου ήρθε στο Έξτρα, τότε είχε 30% κόμμα. Ήρθε στο Έξτρα, εμφανίστηκε αντιαμερικανός, εμφανίστηκε αντιισραηλινός, εμφανίστηκε αντιεβραίος, εμφανίστηκε αντινατοϊκός, εμφανίστηκε αντιευρωπαϊστής, εμφανίστηκε αντιμερκελικός, εμφανίστηκε double τζεκεβάρα, double. Έτσι. Εμφανίστηκε δηλαδή σούπερ επαναστάτης. Δεν έχει γνωρίσει η ιστορία της ανθρωπότητας. Θυμάμαι, καθόταν αριστερά μου, τον έφερε η κυρία Δούρου. Εντάξει, τα είπαμε. Ήθελε να πλευρίσει δίπλα στα αντιμνημονιακά μου συνθήματα. Όμως εγώ είμαι ένας άνθρωπος κεντροδεξιός, γνωστός στην πιάτσα, τώρα πια εδώ και μισό αιώνα. Είμαι ένας άνθρωπος που πιστεύω βαθύτατα στην κοινοβουλευτική δημοκρατία. Είμαι ένας άνθρωπος που πιστεύω πολύ στην πατρίδα μου. Πάρα πολύ. Πιστεύω ότι η Ελλάδα των 10 εκατομμυρίων θα έπρεπε να έχει καλύτερη τύχη ως ιδρυτικό μέλος της Ευρώπης. Και είμαι και ένας άνθρωπος ο οποίος αγωνίστηκα επί Κωνσταντίνου Καραμανλή για την περίφημη Ευρωπαϊκή Ένωση. Κόλλησα αφήσεις κι εγώ, για την ακρίβεια έγραψα άρθρα, δεν κόλλησα αφήσεις. Έγραψα άρθρα τότε, αλλά είχα γράψει την απογευματινή τότε στην Κυριακάτικη, ότι όταν οι Ρωμαίοι θα καρφώσουν τα λάβαρά τους στην Ελλάδα, τότε θα αλλάξουν πολλά πράγματα. Και έτσι έγινε. Θα μου πείτε, το ήξερες? Όχι βέβαια. Ήξερα ότι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής ήθελε να πάει γυαλό-γυαλό τη χώρα. Δηλαδή, να τη βάλει στην αγκαλιά της Ευρώπης ως ισότιμο μέλος μέσα στην Ευρωπαϊκή Ελληνική, για να γλιτώσει τις πιέσεις της Τουρκίας, που είναι μια γιγαντιαία έκταση δίπλα μας, με ένα πληθυσμό που σε λίγο θα αγγίξει τα 100 εκατομμύρια. Αυτός ήταν ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο εθνάρχης, ένας άνθρωπος που προσπάθησε να πάει τη χώρα γυαλό-γυαλό. Με τις αμαρτίες του, με τα σύν του και τα πλήν του, υπήρξε πραγματικά ένας ηγέτης που στέγνωσε την ψυχή του, όπως έλεγε και σε μένα και είπε και σε δήλωσή του, για να μπορέσει να διατηρήσει μια ισορροπία στον τόπο και να φέρει τη δημοκρατία μετά τη Χούντα.
Εκείνο που έχει σημασία σήμερα με τον κύριο Τσίπρα είναι ότι, να σας το πω λίγο λαϊκά, μας πλώμωσε στα ψέματα. Εμφανίστηκε ως αριστερός, τον συνάντησα και δεύτερη φορά μες στο γραφείο του. Συγγνώμη που δεν σας είπα για τις 3 συναντήσεις μου προηγουμένως, του πήρα 2,5 ώρες συνέντευξη. Εκεί προσπάθησε να, είμαστε κοντά στις εκλογές, προσπάθησε να πει στο περιοδικό Κράς ότι δεν είμαι όπως μας φαντάζεστε, είμαστε οι κατάλληλοι άνθρωποι την κατάλληλη στιγμή, δεν θα τα σπάσουμε την εκκλησία, θα βρούμε ένα διάλογο, επίσης δεν θα πάρουμε πίσω τον ΟΤΕ από τους Γερμανούς, γιατί δεν έχουμε τα λεφτά, επίσης βέβαια είναι μια συμμαχία που δεν θα έπρεπε να υπάρχει το ΝΑΤΟ, αλλά θα μείνουμε στο ΝΑΤΟ, βεβαίως θα προσπαθήσουμε, βεβαίως θα σας βάλουμε φόρους, γιατί κύριε Τράγκα πρέπει να πληρώνουν όλοι οι φόροι. Εντάξει, αλλά ήταν λίγο υπιότερος της πρώτης φοράς. Την τρίτη φορά τον συνάντησα τον ίδιο μέσα στο γραφείο του, στο κοινοβούλιο, την παραμονή των συλλήψεων των μελών της Χρυσής Αυγής. Με έβαλε ο κύριος Παπάς να τον δω μέσα, μου λέει αφεντικό τι κάνεις, δόξα τω Θεώ καλά. Πόσο εκτιμάς, μου λέει, ότι θα μείνω πάνω. Το πρώτο ερώτημά του σε μένα ήταν πόσο εκτιμώ ότι θα μείνει επάνω, γιατί κάθε μέρα έλεγα στα προγράμματά μου τα ραδιοφωνικά ότι το μνημόνιο θα φάει πολλούς πρωθυπουργούς και θα αλλάξουμε πολλές κυβερνήσεις. Και με ρώτησε ο άνθρωπος πόσο θα μείνω πάνω. Δεν είχε βγάλει τα ψέματά του, ούτε τις ανακολουθίες του στον αέρα, ήταν στην αντιπολίτευση. Του είπα ότι κοίταξε να δεις, σε άλλους καιρούς πιθανότατα να είσαι ο Φελίπε Κονζάλεθ, να ήσουν ο Κονζάλεθ και να έμενες επάνω και 5 και 6 και 7 χρόνια. Τώρα δεν βλέπω να μένεις πάνω από όσο θα μείνει ο Σαμαράς, άντε και 6 μήνες παραπάνω. Και το δεύτερο που τον ρώτησα εγώ ήταν άμα σου έρθει να σκόφει έναν 2 τι θα κάνεις. Τότε λοιπόν ευθέως μου απάντησε ο σημερινός πρωθυπουργός ότι ένας είναι ο αντίπαλος μπροστά μας, η Γερμανία δηλαδή. Κάπου πρέπει να κουμπάω την πλάτη μου, δηλαδή οι Αμερικανοί. Και εκεί περίπου με κάτι άλλα που είπαμε έμεινε η τρίτη συνάντηση και τελευταία που είχα μαζί του. Ο Τσίπρας, κοιτάξτε να δείτε, είναι βούλημος για εξουσία. Θέλει να ρουφήξει και το τελευταίο δευτερόλεπτο στο Μαξίμου. Κατά τη γνώμη μου θα προσπαθήσει να πάει τον Οκτώβριο για εκλογές. Πιθανότατα δεν θα το καταφέρει. Και επίσης είναι πιθανό να περάσει όλη την μπάλα, την καυτή πατάτα, στην αγκαλιά του Μητσοτάκη. Δηλαδή να περάσει τη συμφωνία της Λίμνης στην αγκαλιά του Μητσοτάκη. Πώς? Να φτάσει η κύρος της συμφωνίας στη Βουλή, να φύγει ο Καμένος, να πούνε ότι δεν έχει υλοποιηθεί από την πλευρά του Ζόραν Ζάεφ το γράμμα και το πνεύμα της Λίμνης, να ξεφύγει προς εκλογές, αλλά ταυτόχρονα, εσείς τα ξέρετε καλύτερα οι Μακεδόνες, να παράγονται συνέπειες, διαδικασίες δηλαδή εντάξεως των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ. Τώρα αν με ρωτήσετε εμένα που έχω ζήσει από την εποχή του Κώστα Καραμαλή όλη την ιστορία, θα σας έλεγα το εξής. Θα μπορούσε η Ελλάδα κάτω από την πίεση τόσο της Γερμανίας όσο και των Ηνωμένων Πολιτειών και των συμμάχων μας γενικά, να βρει έναν τρόπο να πει ναι στα Σκόπια χωρίς να αναγνωρίσει τη μακεδονική εθνότητα και τη μακεδονική ιστορία. Αυτό κύριε Φιλιππίδη είναι μεγάλη προδοσία. Αυτό κύριε Φιλιππίδη και εσείς όσοι με ακούτε είναι μεγάλη μειοδοσία. Θα μπορούσε δηλαδή η όποια ελληνική κυβέρνηση να βρει έναν τρόπο να πει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων ότι εντάξει, το γειτονικό κράτος λέγεται Φύρομ. Εγώ δεν το έχω αναγνωρίσει, το έχουν αναγνωρίσει 140 χώρες, αλλά στον ΟΗΕ ακόμα ήταν κράτος χωρίς όνομα. Έτσι, φώναζε ο Κρίς Σπύρου όταν ήρθε στην Ελλάδα το τελευταίο καιρό. Ήταν κράτος χωρίς όνομα. Να μπει στην Ατλαντική Συμμαχία για να ανακόψουμε τη διείσδυση των Ρώσων, ναι, αλλά εγώ δεν είναι ανάγκη να αναγνωρίσω ότι είναι η μοναδική μακεδονική γλώσσα. Τα κάνω ο Τσίπρας, με τον Κοντζιά, με την ανοχή του Καμένου. Μεγάλη ευθύνη του. Μεγάλη ευθύνη του κατά τη γνώμη μου. Πιστεύω ότι είναι μεγάλη προδοσία, γιατί όταν λες στο ΖΑΕΦ ότι αναγνωρίζω τη μακεδονική εθνότητα ως μοναδική σε παγκόσμια κλίμακα,
και τη μακεδονική γλώσσα του δίνεις το δικαίωμα, μαζί με το βόρεια που του δώσες, να μιλάει για νότια. Του δίνεις το δικαίωμα να μιλάει για μειονότητα και θα εντείνει τις αλλιτρωτικές επιχειρήσεις. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπορούν να απαλληφθούν τα αλλιτρωτικά εδάφια από το Σύνταγμα των Σκοπίων, αγαπητές συνάδελφοι. Πιστεύω δηλαδή ότι δεν μπορούν να κρυφτούν πίσω από τον ισχυρισμό ότι φέρνουν ειρήνη στα Βαλκάνια. Δεν με πείθουν. Δεν μπορούν να πείσουν ουσιαστικά κανέναν Μακεδόνα, αριστερό ή δεξιό, κεντρό ή ό,τι θέλετε, ότι έρχεται ειρήνη δίνοντας το όπλο στους Σκοπιανούς να λένε ότι έχουν μακεδονική μειονότητα στο Λευκό Πύργο, στη Θεσσαλονίκη και στη Βόρειο Ελλάδα και ότι πρέπει να διδάσκεται η μακεδονική γλώσσα στα σχολεία μας. Σκεφτείτε ότι πριν ακόμη στεγνώσει η μελάνη, όπως λέτε, ζητάνε να διδάσκεται στα σχολεία τα ελληνικά στη Βόρειο Ελλάδα, να διδάσκεται η μακεδονική γλώσσα. Και την ίδια ώρα βγαίνει η κυβέρνηση της Σόφιας, βγαίνει η βουλγαρική κυβέρνηση και λέει, κύριε Φιλιππίδη, ότι αυτοί δεν έχουν μακεδονική γλώσσα. Δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα. Αυτή είναι μια διάλεκτος βουλγαρική, διάλεκτος. Όπως θα λέγαμε εδώ, μια ελληνική διάλεκτος στην Ελλάδα. Είναι μια βουλγαρική διάλεκτος και δεν υπάρχει official, επίσημη ελληνική, μακεδονική γλώσσα. Και... Φαντάζεστε για να το λένε οι Βούλγαροι αυτό τι σημαίνει, έτσι. Και σε τι κινδύνους μας εισήγαγε ο κύριος Τσίπρας. Και αυτοί οι κίνδυνοι, κύριε Τράγκα, επειδή ακούστηκαν πολλά για εμπλοκή του Σόρος, ακούστηκαν πολλά για μυστικά κονδύλια, ακούστηκαν πολλά για τα 50 εκατομμύρια. Εσείς θεωρείτε ότι τελικά είναι θέμα πρώτον ξένου παράγοντα, είναι θέμα, όπως είπαμε προηγουμένως, ιδεολογικών αιμονών, ή είναι θέμα κάποιων άλλων παραγόντων που έχουν εξαγοράσει, όπως έκαναν στα Σκόπια, έκαναν και στην Ελλάδα? Αγαπητέ συνάδελφε, άμα δεν θέλεις να πουλήσεις, άμα δεν θέλεις να προδώσεις, άμα δεν θέλεις να γίνεις δοσύλλογος, δεν υπάρχει ξένος παράγοντας. Δεύτερον, επειδή αναφερθήκατε στην εμπλοκή του κυρίου Σόρος ή οποιοδήποτε άλλο, σας λέω το εξής πράγμα. Εσείς και εγώ ακούσαμε ξαφνικά, όπως και όλοι οι Έλληνες, να διαρρέει από το Υπουργικό Συμβούλιο ότι ο κύριος Καμένος κατήγγειλε ότι ο κύριος Σόρος ακούμπησε 50 εκατομμύρια για την προώθηση της λίμνης. Οι περισσότεροι Έλληνες και κυρίως οι Βορειοελλαδίτες έμειναν άναυδοι. Πέρασαν 24 ώρα και στη συνέχεια ο κύριος Καμένος, αφού πρώτα βγήκε ο κύριος Πίρτζης και είπε ότι δεν νομίζω ότι υπόθηκε κάτι τέτοιο εντός Υπουργικού Συμβουλίου, βγήκε ο κύριος Καμένος, ο Υπουργός Άμυνας, και είπε όχι, εγώ δεν είπα τίποτα τέτοιο, είπα ότι υπάρχει μια εταιρεία του κυρίου Σόρος στο Υπουργείο των Εξωτερικών που εκδίδει διαβατήρια. Μετά από μερικά 24 ώρα, και ενώ έρχεται αυτή η διάψευση για να προσγειώσει κάπως την κατάσταση και να αποδυναμώσει, αν θέλετε, την εκρηκτικότητα του θέματος, βγαίνει ο κύριος Κοτζιάς σε αλλεπάλληλες συνεντεύξεις στην Κρήτη αρχικά και λέει εγώ το άκουσα. Εγώ το άκουσα, μάλιστα, το είπε ο κύριος Καμένος. Και είπε ότι έπεσαν 50 εκατομμύρια euro για να εξαγοραστούν σκοπιανοί πολιτικοί και γενικά να υλοποιηθεί η συμφωνία. Προσέξτε, βούβα οι υπόλοιποι του Υπουργικού Συμβουλίου. Ουδής πλην του κυρίου Σπίρτζη βγήκε να πει ότι ρε παιδί μου, εγώ δεν άκουσα κάτι τέτοιο. Ο κύριος Κοτζιάς να επιμένει, πήγε αρχικά, αλλά να ήταν μόνο αυτά. Βγαίνει ο Βαρουφάκης και δίνει μια σειρά από συνεντεύξεων και λέει εγώ του έδωσα το κινητό και μίλαγε με τον κύριο Σόρος και μάλιστα ο κύριος Σόρος του είπε να με απολύσει και τον απέλυσε. Κοιτάξτε, αυτά δεν είναι παραγόμενα από τη φαντασία τη δική μου ή αν θέλετε παράγονται από εφάνταστους δημοσιογράφους που πλέκουν χολιγουντιανά σενάρια, αν θέλετε πολιτικά θρίλερ. Όχι. Αυτά βγαίνουν από μέσα. Από το Υπουργικό Συμβούλιο μέσα βγήκε όλη αυτή η πληροφόρηση για καταγγελίες Καμένου μέσω καταρχάς ενός site στην Ελλάδα του Newsit, του κυρίου Ευαγγελάτου, που είναι καλά πληροφορημένο. Έχει ανθρώπους στους κυβερνητικούς κύκλους
Και δεύτερον βγήκε από την κυρία Καλογεροπούλου, που είναι μια συντάκτηδα η οποία ξέρει πολύ καλά το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, η οποία έχει δουλέψει πάρα πολύ το Υπουργικό Συμβούλιο και το Υπουργείο των Εξωτερικών και ήξερε. Αλλά θέλετε να τα ρίξουμε όλα αυτά στον κάτω των αχρήστων, να πούμε ότι είναι fake news? Όχι, κύριε Φιλιππίδη. Όταν βγαίνει ο Κοτζιάς και επιβεβαιώνει πάνω από 3 φορές σε ζωντανές συνεντεύξεις ότι ο κύριος Καμένος κατήγγειλε 50 εκατομμύρια και κανείς δεν μίλησε, λέει, μέσα εκεί. Βούβα! Αντιλαμβάνεστε, αγαπητέ κύριε Φιλιππίδη, χρειάζεται να το ψάξω περισσότερο εγώ αν είναι υπαρκτό ή όχι το γεγονός? Επόμενο θέμα της εκπομπής, που είναι καθαρά ιατρικό και αφορά όσους θέλουν, είναι φαλακροί, δεν έχουν μαλλιά. Αισθάνονται άσχημα γιατί είχαν παλαιότερα μαλλιά, αλλά με την πάροδο του χρόνου, με την πάροδο της ηλικίας ή για διάφορους λόγους, ακόμη και από αβιταμίνωση, έπεσαν τα μαλλιά. Μπορούν τώρα να βάλουν μαλλιά. Μπορούν τώρα να φυτέψουν, όπως λέμε, μαλλιά. Υπάρχουν μέθοδοι, υπάρχει, αν θέλετε, μια λυσίδα, θα έλεγα, το Μεντίζενέ, το οποίο το ξέρετε όλοι σας. Δεν κομίζω καινούρια πράγματα εγώ μέσα στο σπίτι σας. Όμως πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν χιλιάδες πλέον, οι οποίοι ξαναβρήκαν τον εαυτό τους, τη διάθεσή τους, αν θέλετε, βρήκαν την αυτοπεποίθησή τους. Υπάρχουν άντρες, κακά τα ψέματα, που επειδή έμειναν φαλακροί, έχασαν την αυτοπεποίθησή τους στις σχέσεις τους με μια γυναίκα. Ή επειδή ήθελαν μια γυναίκα, αν θέλετε, τους απέτρεπε ψυχολογικά η ιδέα ότι είναι φαλακροί και ότι δεν θα αρέσουν. Πήγαν πολλοί στα Μεντίζενέ, από ό,τι ξέρω. Και βρήκαν, αν θέλετε, πάλι το χαμόγελό τους, πάλι την παλιά εμφάνισή τους μπροστά στον καθρέφτη τους. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο να μπορείς να σηκώνεσαι το πρωί και να βλέπεις τον εαυτό σου να είναι σταθερός, να είναι αισθητικά καλός, να το πω έτσι. Και τα μαλλιά, κακά τα ψέματα, κυρίες και κύριοι, εγώ όταν απέκτησα λευκά μαλλιά, πολλά λευκά μαλλιά, σκέφτηκα αμέσως κάτι. Έκανα πάντα χωρίστρα. Αν με δείτε σε παλιές χιλιάδες εκπομπές μου, είχα πάντα μία μπούκλα, μια χωρίστρα, την οποία την είχα και τη χαιρόμουνα. Σιγά σιγά όμως γκριζάρισα και απέκτησα άσπρα μαλλιά. Τότε σκέφτηκα να τα κόψω, να γίνω βετεράνος του Βιετνάμ. Δηλαδή να τα περάσω μιλιτέα, να τα κουρέψω και να αφήσω αυτές τις λευκοσκιάσεις που υπάρχουν, τα λευκοανοίγματα, τα οποία, εντάξει, δεν έτρεχε για τίποτα. Κάποιες στιγμές πήγα να τα βάψω. Μια φορά έγινε λάθος και έγινε χαμός στο ίσωμα με το κομμωδινή χρώμα, γιατί μπήκα σε 2 διαφορετικά κομμωτήρια. Η πρώτη μου το έκανε τριανταφυλλί καθαρό. Η δεύτερη προσπάθησε να το επισκευάσει. Αυτό έγινε στο Μονακό, στο Μοντεκάλο. Τη δεύτερη φορά, στην Νότια Γαλλία δηλαδή. Τη δεύτερη φορά η άλλη που με πήρε στα χέρια της, με βούτσισε πάρα πολύ και μου βγάλε ένα χρώμα το οποίο ήταν περίπου σαν κομμωδίνο από το Σιλβεστρίδη, την επιπλοποιία, ξέρετε. Βγήκα έξω, η γυναίκα μου το πρώτο που μου είπε είναι ότι είμαι Playmobil. Στη συνέχεια με πήρανε όλα τα κανάλια στην Αθήνα και δεν σας κρύβω, ένιωσα άσχημα με το κομμωδινή μαλλί. Έτσι πήρα μια βαθιά ανάσα, δεν έχω πρόβλημα τριχόπτωσης, δεν είχα ποτέ πρόβλημα φαλάκρας, μέχρι τώρα τουλάχιστον. Αποφάσισα λοιπόν και όταν πηγαίνω στο κομμωτήριό μου, γιατί πάω σε ένα γυναικείο κομμωτήριο που παίρνει και άντρες. Συγκεκριμένα πάω στην Κηφισιά, στον ΤΕΟ ή όπου βρω. Αν βρω μπαρμπέρικο καλό, με καλή μηχανή, χοντρή μηχανή, μπαίνω μέσα και τα κάνω με χοντρή και με ψηλή, όπως τα βλέπετε. Τώρα είναι πολλά τα μαλλιά μου. Υπάρχουν όμως άνθρωποι σαν και εμένα, της ηλικίας μου, που υποφέρουν, γυναίκες και άντρες, που έχουν αραιώματα στα μαλλιά, που έχουν κακή αισθητική ή αισθάνονται άσχημα όταν βγαίνουν έξω. Γι' αυτό το λόγο τώρα θα πάω εδώ στη φίλη μου, εδώ πέρα, που είναι από τα Μεντίζενέ, έτσι, και θα την καλωσορίσω εδώ πέρα. Καλησπέρα, κύριε Τράγκα.
Οι καλύτεροι που έχουμε εδώ πέρα είστε. Και η κυρία Μαλτέζου. Έχω φρέσκα νέα. Η κυρία Μαλτέζου, για να μην ξεχνιόμαστε, είναι υπεύθυνη επικοινωνίας σε αυτή την αλυσίδα που έχει επιστήμονες μέσα. Έτσι δεν είναι... Ρωτάω εγώ και δεν θέλω να βγάζω πράγματα, να τα προτείνω σε εσάς, όπως και τα πρωινά στο ραδιόφωνο, τα συμπληρώματα διατροφής, χωρίς να ρωτάω. Τα μετίζενέ είναι πολλά χρόνια στη ζωή μας. 30 χρόνια. 30 Έκλεισαν 3 χρόνια. δεκαετίες. Έχουν επιστήμονες μέσα που φτιάχνουν τα μαλλιά σας από την αρχή. Θα μας τα πει η κυρία Μαλτέζου. Σε προηγούμενη συνάντηση μας είπατε για τα βλαστοκύτταρα. Βέβαια, μιλήσαμε για την αναγέννηση μαλλιών με βλαστοκύτταρα και σήμερα θα παρουσιάσω φρέσκα νέα για την ήδη καλύτερη μέθοδο εμφύτευσης μαλλιών. Αν και όλα αυτά που είπατε, κύριε Τράγκα, η κατάθεση ψυχής που κάνατε, αντικατοπτρίζουν εκατοντάδες ανθρώπους που βλέπουν. Κατάθεση ψυχής, κυρία μου, μπήκα στο κομμωτήριο και έγινα κομμωδινή. Τι να κάνω. Αυτό ήταν όλο το ωραίο. Ναι, αλλά τι να σας κάνουν, είναι αλήθεια. Μετά με βγάζαν όλα τα κανάλια εδώ να μάθουνε. Ακούστε να δείτε η δισογραφία, παραγωγή γκόσι που λένε. Λοιπόν, θέλαν όλοι να μάθουν γιατί έγινα κομμωδινή. Έτσι να προκαλέσουν την έκπληξη. Και δεν κατάλαβαν ότι πήγα σε λάθος κομμότρια. Ξέρετε πόσοι άντρες θα εύχονταν να έχουν τα μαλλιά σας και ας βγαίναν και κομμωδινοί στο βάψιμο. Πάρα πολύ. Έτσι. Αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε και γυναίκες, πολλά περιστατικά γυναικεία. Διότι χάνουμε μαλλιά για πολλούς και διαφορετικούς λόγους. Και χάνουμε το χαλί κάτω από τα πόδια μας. Όπως το είπατε είναι. Ένας άνθρωπος ο οποίος αντικρίζει την εικόνα του στον καθρέφτη με αραίωση μαλλιών είναι σαν να τρώει ένα χτύπημα κάτω από τη μέση. Όπως βλέπετε έχουμε κενά κι αλλού, στα φρύδια, στο μούσι, στο μουστάκι. Ήρθε η ώρα να καλύψετε όλα τα κενά σας με μία μέθοδο επαναστατική. Έχουμε την άριστη πλέον στην διάθεση του επιστημονικού, του ιατρικού προσωπικού των Medizernès, που μετά από 30 χρόνια πορείας και χιλιάδες, όπως είπατε, περιστατικά πυκνού και φυσικού αποτελέσματος, τώρα πια πέρα από το ότι καταργείται το χειρουργείο, το τονίζω αυτό, δεν υπάρχει ουλή. Αν θυμόσαστε παλιότερη μέθοδο που είχαν μια αντιαισθητική γραμμούλα στο πίσω μέρος και οι άντρες και οι γυναίκες αναγκάζονταν να μην κουρεύουν κοντά τα μαλλιά τους για να μην φανεί η ουλή. Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό πια, γίνεται θύλακα-θύλακα, ένα-ένα τα τριχοθυλάκια με σύγχρονη τεχνολογία νέας γενιάς, επαναστατική, μεταφέρονται στην αραιωμένη περιοχή, αλλά τόσο τέλεια, γιατί έχει προηγηθεί ένας αναλυτικός σχεδιασμός, μια χαρτογράφηση της αραιωμένης περιοχής, οπότε το αποτέλεσμα είναι πολύ πυκνό και φυσικό. Είναι όπως να μας πούμε δείχνουν... λίγο τα στάδια, όχι με ενδιαφέρει. Βέβαια. Να σας πω δηλαδή, όχι θα το μάθω. Ό,τι θα ήθελε να ρωτήσει δηλαδή ένας μπαίνει άντρας... κάποιος μέσα. Με αραίωση. Πρώτα του χαρτογραφείτε την αραιωμένη περιοχή, ναι. Την αραιωμένη. Ο γιατρός σχεδιάζει ακριβώς πώς θα τοποθετηθούν ένα-ένα τα τριχοθυλάκια, ώστε να είναι όπως ήταν νεότερος, 10 χρόνια πριν. Γι' αυτό λέμε ότι κάποιος με τα μαλλιά του δείχνει 10 χρόνια νεότερος. Είναι πολύ σωστά τοποθετημένο, ώστε να μην είναι σε σειρές, όπως με παλιότερες μεθόδους και το φαινόμενο της κούκλας, που λέγαμε, αυτός έχει κάνει μεταμόσχευση μαλλιών. Φαινόταν. Ναι. Τώρα δεν φαίνεται τίποτα. Είναι πολύ φυσικό το αποτέλεσμα και είναι σε άντρες και γυναίκες άριστο. Γι' αυτό το όνομα της μεθόδου πρέπει να το θυμόσαστε. Είναι η αποκλειστικότητα των Medizernès για Ελλάδα και Κύπρο, Εξέλιξης Safe FUE. Η Εξέλιξης λοιπόν, κύριε Τράγκα, δίνει τόσο πυκνό Είναι με και φυσικό... βλαστοκύτταρα. Είναι με τα δικά μας μαλλιά. Τα βλαστοκύτταρα είναι συνδυαστική μέθοδος που δίνει αναγέννηση μαλλιών. Αν θέλει ένας μόνο βλαστοκύτταρα. Μπορεί. Έχει τα ίδια επιτυχή αποτελέσματα. Τα ίδια επιτυχή αποτελέσματα, όπως είπαμε σε προηγούμενη συνάντησή μας, για μικρή αραίωση. Ο γιατρός χρησιμοποιεί μόνο την έγχυση των βλαστοκυτάρων. Για πιο μεγάλη αραίωση, βλέπουμε εδώ γυναικείο περιστατικό, φαλάκρα, στην καθομιλουμένη κανονικά. Γίνεται τόσο τέλειο όπως ήταν κάποιος στις παλιές φωτογραφίες. Αυτό δείτε είναι εδώ. πολύ καλό. Αυτός ο άντρας τώρα δεν θα γίνει δηλαδή 10 χρόνια νεότερος. Τουλάχιστον 10. Λοιπόν, μας φέρνουν παλιές φωτογραφίες στην ενημέρωση, στην ιατρική διάγνωση που γίνεται τριχοδιάγραμμα και είναι δωρεάν. Έρχονται πάρα πολλοί άνθρωποι που μας φέρνουν τις φωτογραφίες τους και μας λένε θέλω να γίνω έτσι. Γυναίκες που έχουν εξαχνώσει τα φρύδια τους. Νεαρότερα παιδιά που έχουν κενό στο μούσι ή στο μουστάκι. Και εκεί ο γιατρός ένα-ένα τοποθετεί με υπερσύγχρονη τεχνολογία τα τριχοθυλάκια και έχουμε ένα αποτέλεσμα απίστευτο. Αυτό είναι η εμφύτευση. Αυτό. Η εξέλιξη. Ναι. Τα νέα μαλλιά μεγαλώνουν, κουρεύονται, λούζονται, βάφονται. Είναι τα δικά μας μαλλιά.
και δεν ξαναπέφτουν ποτέ. Αυτό δεν είναι διαφημιστικό σλόγγαν. Θα πάρουν γραπτή εγγύηση ότι τα νέα μαλλιά. Κουρεύονται, αναπτύσσονται πάλι. Είναι τα μαλλιά μας. Γιατί σου λέει ο άλλος, άμα τα κουρέψω, μήπως δεν ξαναβγούνε, μήπως θα κολλήσει. Μας ρωτάνε πολλά τέτοιες απορίες. Αυτό είναι η πιο εύλογη ερώτηση. Δηλαδή, βέβαια. μου το κόλλησε, το έβγαλα, άμα τα κουρέψω θα ξαναβγούνε. Σωστό. Και όχι μόνο αυτό. Μας ρωτάνε ότι τα νέα μου μαλλιά θα ξαναπέφτουν και αυτά. Λοιπόν, αυτά τα νέα μαλλιά, επειδή είναι έτσι το DNA μας και έχουν μετακινηθεί από τη δότρια περιοχή που είναι το πίσω μέρος του κεφαλιού, αν παρατηρήσετε ένας άντρας ή μια γυναίκα, όσοι αρέωση και να έχουν, εδώ έχουν πάντα μαλλιά. Ναι. Είναι μένει έτσι. αυτό το πίσω είναι μέρος. Έτσι το DNA. Πάνω από τον αυχένα. Οπότε, επειδή έχουν μεταφερθεί στην κυριολεξία από αυτό το σημείο, δεν ξαναπέφτουν ποτέ. Ναι. Τα νέα μαλλιά δηλαδή θα είναι εκεί στη θέση τους για πάντα, εφόρου ζωής. Θα πάρετε γραπτή εγγύηση για το αποτέλεσμα από τα Mendiz NS, τον ηγέτη στην εμφύτευση μαλλιών 30 χρόνια τώρα. Όχι χτες και σήμερα. 30 χρόνια είναι πολύ σημαντικό. Όταν έρθει κάποιος, κλείνει το ραντεβού του. Ναι. Πόσες ώρες γίνεται μετά η επέμβαση εμφύτευση μαλλιών? Όταν μένει το αποφασίσει. 2-3 ώρες. Να ξέρει, να το παίρνει απόφαση. Βέβαια. Μένει 2-3 ώρες μέσα. Όταν γίνει η μελέτη και η διάγνωση από τον γιατρό, ναι. πηγαίνει σπίτι του και το σκέφτεται όσο θέλει. Οι περισσότεροι έρχονται την επόμενη μέρα. Είναι ενθουσιασμένοι. Γιατί έχουν δει φωτογραφίες μας με αληθινά περιστατικά. Άντρες και γυναίκες που βγαίνουν εκείνη την ώρα από τα Mendiz NS χωρίς πόνο, χωρίς σημάδι, χωρίς να χρειάζεται να πάρουν ρεπό όπως με παλιότερες μεθόδους, χωρίς να πίνουν τα άπειρα παυσίπονα. Δεν μπρίζονται. Είναι τόσο εξελιγμένη η μέθοδος που την επόμενη μέρα θα πάτε στη δουλειά σας και δεν χρειάζεται να αποκαλύψετε το μυστικό σας. Και δεν πρέπει να πάρει παυσίπονα μετά. Καθόλου. Δεν πονάει. Δεν αφήνει σημάδι και δεν χρειάζεται αποχή. Εξετάζεται αυτός που μπαίνει αν είναι αλλεργικός. Δεν αλλά υπάρχει δεν μπορεί να είναι, κάποιο δεν μπορεί φάρμακο. να κάνει αλλεργία με δικά του μαλλιά. Μα δεν γίνεται. Είναι το DNA μας έτσι. Είναι το ίδιο DNA, δεν είναι ξένο είναι σώμα, δεν αποβάλλεται. Σωστό. Γι' αυτό έχει εγγυημένη δεν είναι μόσχευμα ξένο. Επιτυχία. Έχει 100% επιτυχία σε άντρες και γυναίκες και έρχονται και πολλά νεαρά παιδιά που έχουν κενό στο μουσι. Επειδή είναι μόδα η μουσάτη, 28, 27, παρουσιάζουν ανδρογενετική αλοπεκία στο μουσι ή στο μουστάκι τους. Ή μια ουλή από ένα χτύπημα. Ή μια γυναίκα που έβγαζε πολύ τα φρύδια της και τώρα είναι μόδα τα χοντρά φρύδια. Οπότε βάζουν και εκεί. Κάποιος που είναι σπανός που λέγαμε παλιά. Του σπανού τα γένια γίνονται. Του σπανού τα γένια γίνονται. Γίνονται, γιατί είναι με μαλλιά. Είναι με μαλλιά, ναι. Και γίνονται και του σπανού. Μπορεί να του φτιάξουν το μουσάκι του, μπορεί να του φτιάξουν τα βλέφαρά του. Τα φρύδια. Τα φρύδια. Που σε πολλές γυναίκες και λόγω κακής μεταχείρισης έγιναν λεπτά και εξαφανίστηκαν. Και σκεφτείτε ότι το βλέμμα μας γίνεται πολύ πιο ωραίο και πολύ πιο έντονο με τα φρύδια μας στη θέση τους. Είναι για όλο τον κόσμο. Δεν είναι πια πολυτέλεια. Θα το καταλάβετε από τη σημερινή προσφορά. Θέλω να μείνουμε λίγο στα βλαστοκύτταρα, γιατί σήμερα, κύριε Τράγκα, ειδικά στην εκπομπή σας, θα τα κάνουν τα Mendiz NS δώρο σε όλο τον κόσμο. Θα κερδίσετε δωρεάν τη θεραπεία αναγέννησης μαλλιών με βλαστοκύτταρα, που είναι η νούμερο 1 στην Αμερική. Γίνεται με έγχυση βλαστοκυτάρων και σε άλλα σημεία που μπορεί να μην χρειάζεται εμφύτευση. Και βλέπετε νέες φύτρες σε 10-12 μέρες. Λοιπόν, στη σημερινή εκπομπή, αυτό ακριβώς το δώρο αξίας 490 ευρώ θα είναι για όλους εσάς αν μας πιστοποιήσετε ότι βλέπετε το Γιώργο Τράγκα. Καταρχήν, επειδή ξέρουμε ότι μία εμφύτευση μαλλιών, ειδικά από τους κορυφαίους, θα κόστιζε 3-4 χιλιάδες ευρώ. Αυτά τα ποσά δεν ακούμε? Θέλω να προσέξει ο κόσμος και την προσφορά μας. Έχετε ιατρική διάγνωση με τριχοδιάγραμμα και μελέτη από το γιατρό δωρεάν σε Σύνταγμα και Ερμού και Όθωνος, Μαρούσι, Περιστέρι, Πειραιά, Τσιμισκή, Θεσσαλονίκη και στην Κύπρο τα Mendiz NS. Κλείνετε το ραντεβού σας που είναι δωρεάν με το γιατρό στο 210 51 58 160 και αυτή τη στιγμή και έχουν από τώρα και για μία ώρα περιθώριο να μας πάρουν στο 801 11 61 061 με δωρεάν κλήση και στο 210 51 58 160 και να μας πείτε ότι βλέπετε Γιώργο Τράγκα. Αυτόματα θα κερδίσετε την εμφύτευση μαλλιών με την εξέλιξη χωρίς χειρουργείο από 590 ευρώ μόνο. Είπα 590 για εμφύτευση μαλλιών, έτσι. Και δώρο τα βλαστοκύτταρα αναγέννησης μαλλιών αξίας 490 ευρώ που θα δείτε στον τιμοκατάλογο. Αυτό θα είναι το δώρο σας αν μας εκμυστηρευτείτε ότι βλέπετε το Γιώργο Τράγκα τώρα στο 210 51 58 160. Για μία ώρα το δίνουμε. Να είστε καλά, ξαναπείτε το τηλέφωνο. Βέβαια.
801-11-61-061. Είναι δωρεάν η κλήση για όλους εσάς που μας βλέπετε. 210-51-58-160. Πείτε Γιώργο Στράγκας, το όνομά του είναι εγγύηση για τα Μεντίζενες, γιατί είναι ένας άνθρωπος που έχει αποκαλύψει και ότι συγγενής του έχει κάνει εμφύτευση σε εμάς. Βεβαίως. Μου το είπατε προχτές. Είναι αλήθεια. Το είδατε με τα μάτια σας το αποτέλεσμα. Είδα. Λοιπόν, από το 500... είδα, να σας πω την αλήθεια, δεν το πίστευα στην αρχή ότι μπορεί να ήταν τόσο φουντωτό. Τώρα δεν θέλω να πω ποια είναι. Όχι, δεν θα πούμε. Είναι γυναίκα, δεν θέλω να το δεν πω. Θα πούμε, δηλαδή, είναι ιατρικό απόρριτο. Αλλά την πήγαμε φαλακρή σχεδόν, δηλαδή με κάποιες τρίχες αραιές, που και που, δηλαδή είχε μία πίσω, μία μπροστά. Έτσι, πιστεύαμε ότι μήπως, ξέρω εγώ, και ήρθε μια χαρά. Η δική σας μαρτυρία για μας είναι όλα τα λεφτά. Όχι, είναι αλήθεια, δεν θα το έλεγα. Έτσι. Δεν θα το έλεγα. Ένας δημοσιογράφος ποτέ δεν θα μεταφέρει λάθος πληροφορία. Δεν θα το έλεγα. Ποτέ. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Και Μαρτές. εγώ για μία ώρα 210-51-58-160, 590 ευρώ για εμφύτευση μαλλιών από τους κορυφαίους και δώρο τα βλαστοκύτταρα. 490 ευρώ δώρο σας κάνουμε, αρκεί να πείτε ο Γιώργος Στράγκας τώρα. Να είστε καλά.